Αυτό είναι καλή γωνία για Kate. Φοβάται ότι οι άλλοι. Α, εδώ μπορεί να φοβάται ότι έχουν κύκλους. Τι εννοώ με το ότι έχουν κύκλους? Οκ, έχουν Xin Zhao Gwen. Άρα η Caitlyn δεν μπορεί να παίξει τα fights. Αν ανοίξουν τους κύκλους, αλλά στο laning phase θα τους είχαν εξοντώσει. Στο laning phase θα τους είχαν πάει άπατους. 40 CS μπροστά. Θέλουμε predictions. Θα είναι μεγάλη θλίψη. Κάνα περίεργο ρουν. Είμαστε καλυμμένοι. Ωχ, τα έχει πιει πάλι η οθόνη μου. Έχει καιρό να το πάθει αυτό. Οκ. Παιδιά, τα έχει πιει η οθόνη μου. Πρέπει να κάνω ένα γρήγορο F5. Withstand G2's bot lane throughout the series, and then mirror went on the Gwen, right? We criticized his laning phase. Now Broken Blade has the counter pick. Πάλι πιωμένη είναι η οθόνη μου. Τι γίνεται? A good decision or a mistake? Yeah, it's a damn good question, right? Han Sama's. Παιδιά, σας φαίνεται κανονικά εσάς το game? Περιμένετε, ετοιμάζω YouTube link. Ετοιμάζω YouTube link. You talk about Elyoya, he's known for a couple of champions. I think the Xin most certainly has to be one that we track. 5-1 on it overall. Incredible KDA. This is a champion where if anyone can make an early game impact, it is him. We might need to wait for the mid game, but we might not. He's always so good at finding those angles. But it's been so good at finding those angles. Ο Elyoya έχει 5-1 με Xin Zhao. Είναι σίγουρα επικίνδυνο. Δεν θες να τον αφήσεις να ξεφύγει με Xin Zhao. Στα Worlds θα πάνε. Worlds αργούνε, αλλά στο MSI θα πάνε αυτοί οι δύο. Οι δύο που έφτασαν μέχρι τον μεγάλο τελικό. Κοίτα, είναι δύσκολο. Αν ο Xin Zhao δεν βγει μπροστά, ο Wukong έχει πάντα το πάνω χέρι, φίλε. Ο Wukong είναι παντοδύναμο πικ. Πραγματικά παντοδύναμο πικ. Και βλέπω ότι τα team fights, τουλάχιστον για την G2, μου φαίνονται πιο promising. Έχουν Nico ulti, Wukong ulti, Nar στον τοίχο, έχουν πολλά tools να τους κόσουν στον αέρα. Από την άλλη βασίζονται πολύ στο Rakan. Να ξεκινήσει ο Rakan το fight και μετά να abusarουν. Βέβαια εδώ ο Xin Zhao με ένα πάρα πολύ greedy pass θα πάρει το πρώτο kill. Οπότε πληρώθηκαν πάρα πολύ καλά γιατί ο Xin Zhao σκύπαρε τα πάντα και περπάτησε από το river. Και λες, οκ. Σεβαστό εδώ πέρα το άθλημα το οποίο παίζεις. Είναι η κλασική τακτική όταν ο αντίπαλος παίζει oppressive lane και πουσάρει νωρίς. Οκ. Και έφυγαν ζευγαράκι. Πάνε μορφα recall. Βγάζουμε item. Ο Xin Zhao παθάρει προς τα πάνω. Ο Xin Zhao πάει και να πάρει το scuttle. Full clear έχει κάνει. Καλό charm. Τρέχει με το face rush μωρέ ο Caps, αλλά πρέπει να φλασάρει. Το θέμα είναι πως φλασάρουν πάνω του και ο Αλβάρο αρπάζει το kill. Γρήγορο, παιδιά, τους πιάσανε στον ύπνο, έχουν κάνει ήδη swap. Οκ, έχουν κάνει ήδη swap, αν είναι δυνατόν. Η Ζάγια φαρμάρει top, η Gwen ήρθε στο bot, καλά η Gwen δεν μπορεί να αναπνεύσει, τη φέρνει σε πολύ κακό wave. Λέμε ότι ο Ναρ το πούσαρε το wave. Α, το charm ήταν καλό, ήταν πάρα πολύ καλό για να start το play. Elyoya like all time. First, second. Looking to reset the script, reset expectations today. Just a couple kills, so I won't get ahead of ourselves, but
Αυτό ρε φίλε, τρέχουν το early. Γιατί ξέρουν ότι είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να βγουν μπροστά. Τώρα εδώ το Daivaris αυτό είναι huge, γιατί έχουμε πει ότι η Gwen δεν μπορεί να αναπνεύσει χωρίς το root, δεν είναι Daivaris με τίποτα. Το θέμα είναι ότι καλύπτει από πάνω και ο Elioya και έχουν φέρει 4 άτομα εδώ. Ο Αλβάρο έχει flash, ο Τζότζο έχει flash, οπότε είναι δύσκολο να τους πιάσεις. Καλό cover εδώ. Γενικά ο Elioya επειδή έχει πάρει τα kills ξέρει πως είναι πολύ καλά στο gold και δεν χρειάζεται να γκριντάρει για να βγάλει περίεργα plays. Είναι ευχαριστημένος. He's able to get all the CS, or at least that experience from the CS in this bottom side. Yeah, I'm incredibly impressed by Elioya. He's at the right place at the right time with such intelligence, as you said. Το θέμα είναι πως ο Wukong το παίζει για το XP. Okay. Ο Wukong τον ενδιαφέρει παραπάνω να βγάλει πολύ XP. Καλό, αλλά εντάξει δεν υπάρχει kill pressure. Θα του πάρει το barrier. Θα μπορούσε. Αν το πετύχαινε, κάτι γινότανε, γιατί ο άλλος δεν έχει 6 για πάρα πολλή ώρα. Αυτό που ακούμε είναι το αγαπημένο μου σύνθημα, παιδιά, το έλεγα κι εγώ. Εδώ ο Mirwin πήρε 6 βέβαια, δηλαδή μια χαρά του βγήκε το lane. Θέλει καλό εδώ ο Λάμπρος, το πετυχαίνει, αλλά ανοίγει ulti ο Mirwin και έχει ο Χριστός και η Παναγία. Τον αφήνει πάρα πολύ λόγο όσο ο Τζότζο τρεϊντάρει στο mid επιθετικότατα. Αναγκάζει τον Caps να πάει back. Βλέπετε τι εννοώ. Ο Τζότζο πώς κατέληξε να είναι ο καλύτερος laner. Παιδιά είναι 3 waves μπροστά. Okay, είναι 3 waves μπροστά. What? Έχει πολύ gold και δεν είχε πάρει καν το kill. Το kill το πήρε ο Αλβάρο. Ωραία, δράκος για τον Wukong. Ο Wukong έχει 6 στο επόμενο minion πρακτικά. Ξέρετε ότι ο Τζότζο ήταν ο πρώτος παίκτης από τον δυτικό κόσμο που του πρόσφεραν να πάει να παίξει στο LCK. Τον ήθελε ομάδα. Και τους είπε όχι για να πάει στην Cloud9. Ενώ είχε επιλογή να πάει να παίξει στην Κορέα. Δεν το έχουν ξανακάνει αυτό με παίκτη. Στη DNF, η FRX. Όχι, η Freaks. Η FRX ή η Freaks, δεν θυμάμαι, ένας από τους δύο. Ναι ρε φίλε, δεν του είπε η T1 να πάει να παίξει, αλλά δεν έχει σημασία, του είπα να πάει να παίξει στην Κορέα. I think they have to drop it, but maybe they want to contest the last two. Yeah, well, the power of the G2 bottom lane was somewhat muted by the early exchange. This Kalista Nico. Αλλά είναι χαζός και δεν πήγε. Setting up for easy objective access. G2, it seems like the logic is, hey, they got one, that is enough. They don't want to overcommit to the play, potentially put themselves. Ωραία, τα lanes είναι σπλιταριστά το ίδιο. Η διαφορά είναι 1200 παρόλα αυτά, γιατί άφησαν την Gwen να φαρμάρει και έκλεισε πάρα πολύ τον gap εκεί, αλλά ο Τζότζο το αυξάνει. Όσο πάει με την Άρη του πιέζει συνέχεια, είναι εκεί που πρέπει και μαζί με τον Elioya είναι ένα πολύ deadly duo. Το Άρη στην Ζάουρ, φίλε, ένας να πετύχει το CC του, ένας να πετύχει το slow ακόμα να πετύχεις. Κάνεις enable τον άλλον και με το πώς σουάπαραν τα lanes επειδή η Ζάγια laner versus Nar για πάρα πολλή ώρα. Βλέπετε ότι τα CS της είναι καλά, εδώ η Ζάγια θα πρέπει να είναι πολύ πίσω. Απορώ πως δεν έχω κάνει πρώτα στον Caps. Ο Caps δεν πήγαινε έτσι κι αλλιώς. Ο Caps έχει πει ότι θέλει να κερδίσει με την Ευρώπη. Χάνει το red του για να κάνει double objective, αλλά θα χάσει πολύ ζούγκλα εδώ. Πρέπει να πάει για invade. Αν δεν πάει για invade, είναι doomed. Τον καλύπτει. Τον καλύπτει η Ταλίγια που έρχεται με ulti εδώ πέρα. Αν ξεκινήσουν τον dive θα δείτε έναν τείχο να έρχεται. Ωραίο ulti. Φέιλαρε το jump. Φέιλαρε το jump, bro.
Το έπαιξε καλά ο Ελιόγια, απλά ο άλλος δεν πήδηξε πάνω στο Ζινζάο. Οπότε έκανε solo jump και μετά το flash του δεν είχε range να τον σώσει. Και ο Caps χάνει waves στο mid, αλλά εντάξει, το παίρνει στο bot lane. Καλή δουλειά από την MKOI, παίζει δυναμικά. And we know the Wukong is going to be terrifying. Labrov closer to level 6. A lot of engage potential here in the next objective fight for the side of G2. Haven't really been able to bring it to bear quite yet. Από την άλλη, πρέπει ο Nar να κλείσει πρώτο item, αλλά τώρα έχει μείνει πίσω στο gold. Με το πρώτο item μπορεί να πρεσάρει το matchup. Yeah, especially when Alvaro can play off midway here, hit level 6, and I wouldn't be surprised if they just immediately try and play off of Mirren on the bottom side. I think he's aware there's something. Αν πάρουν δεύτερο Drake, κάτι γίνεται. Απλά οι G2 έχουν το combo που αν κερδίσουν ένα fight μετά το game γίνεται snowball. Βέβαια, ο Wukong δεν έχει αγοράσει. Αν δείτε λίγο τα gold μεταξύ τους, το Wukong είναι 1000 gold πίσω, ναι, αλλά τώρα πήγε back να πάρει items. Πήρε Sin, πήρε Longsword. Είναι μακριά από το Trinity, θέλει 700 gold ακόμα σίγουρα. Οπ. Ulti. Καλό, όλο αυτό με μία μπότα. Imagine. Oh, what the fuck? What? Αυτό ήταν πάρα πολύ close. Το ότι έφαγε την πέτρα και δεν φλάσαρε, αλλά έζησε. Οκ. Caps ulti. Δεν έχει ulti. Είναι dead. Έλα, ξεφεύγουμε όντως. Μπρο, τι όμορφο knockback. Κοίτα, δεν πρέπει να ξεφύγει, αλλά αν ξεφύγει είναι ο θεός του game. Όχι μόνο θα ξεφύγει, θα πάρουμε και flash. Οκ, θα πάρουμε και το flash από τον Alvaro, θα πάρουμε και το flash. Παιδιά, πήρε 2 flash για να ξεφύγει. Ενώ ήταν dead. Καλό follow-up εδώ, κλείνω λίγο το Summoner Lead για να παίξουν τον επόμενο δράκο αν θέλουν. Βέβαια αποφεύγουν να παίξουν objectives γιατί απλά κρατάνε το Trinity Force. Όχι, dead. Nice flash. Πανεύκολο kill. Μπρο, μου έπεσε στον τοίχο έτσι στούκαρε. Όπαλε, δεν μπορείς να συνέλθει. Τώρα το ότι τον βρήκαν εδώ και το flash ήταν τόσο κακό. Nice. Μας βολεύει πάρα πολύ αυτό. Και counter jungle camp από πάνω. Δώρο. Και τώρα ο Jojo είναι even στα CS. Δεν ξέρω πώς καταλήξαμε να είναι even στα CS. Πήγαινε και έπιανε lanes, αλλά σημαίνει ότι έχασε 3 waves ολόκληρα. Okay, ο Caps έπιανε waves, ενώ ο Jojo έχανε waves. Αλλά μπράβο είναι ο Έλληνας. Ναι. Άρε ρε Διονύση, το νούμερο 1 μόντρε φίλε, το έχω πει. G2 can keep chipping away these cooldowns, it'll look good, but it's Alvaro who needs to be a little bit careful. Luckily, the second stack of Battle Dance does take him back to Supa. I'm surprised MKOI are even putting resources into this bottom side here, because you know that the Dragon is going to be the next thing G2 are looking for, but you have the teleport advantages on G2 at the moment, so even if you try and το Ζάγια φαρμάρει πάρα πολύ και ο Supa παίζει τόσο καλά. Ο Supa παίζει τόσο καλά, συνεχόμενα ρε φίλα, στα μάτια που τον αφήνεις να τον φαρμάρει έτσι με Ζάγια. Είναι και το πίκο που μπορεί να κουβαλήσει. Hello Novax. Λοιπόν, ο Wukong παίζει για το power farm, πήγε top για να πάρει τη ζούγκλα του, τώρα πρέπει να πάει bot για να καθαρίσει ότι έχει μείνει, 3 camps έχει up. Η διαφορά στο jungle έχει μικρύνει κατά πολύ και στο top lane μπορούμε να πάρουμε tower. Okay, ολόκληρο tower, αλλά πάλι είναι even στο gold, που σημαίνει ότι η Gwen έχει πάρει καλά plates. Τι λένε παίζει ο Labrov, το βλέπεις, είναι το support αφού είναι τελευταίος. Εδώ πάνω.
Played the dive pretty well. The question is, how is he going to play the fights? How is he going to play the skirmishes? Something we'll have to track. We know he has it in him, but still needs to execute at that high level. Σάρουνε bot, αλλά δεν έχουν κάτι να πιουζάρουνε. Το objective το θέμα είναι πως αν πάει στην G2, η G2 παίρνει μπότες. Είναι το τρίτο objective, ο Ζινζάου είναι κοντά και πάρει να κάνουν move, αλλά αν ανοίξει το επόμενο μάτι προλαβαίνουνε. Προσπαθεί να το λυσάρει εδώ ο Skewmont, αλλά φεύγει. Και δίνουν το objective for free. Δεν ξέρω, θα μπορούσαν να έχουν γκριντάρει, αλλά αν δείτε, ο Λαμπρόφ είναι bot. Οπότε χωρίς το Λαμπρόφ δεν μπορούν να παίξουν το objective. Οι άλλοι έχουν ανεβάσει 5 άτομα πάνω για να κάνουν contest. Ο αντιπροσωπής πάει αντίθετα. Αδερφέ μου η Genji είναι 18-0. Οπότε πως νομίζω αυτό δεν ισχύει. Everywhere, and that's why it's so much pressure when you play against a team like G2. Yeah, we've seen MKOI at their best, finding leads, grouping up, forcing skirmishes and fights, but when it comes to playing the whole map, G2 is a tough team to match. So many veteran players, so much experience in these tense situations, and they don't ultimately Είναι hextech, απλά θέλουν τώρα να έχουν κάποια συγκεκριμένα cooldowns. Ο Wukong έχει μπει σε ένα spike που είναι μια χαρά. Τα 700 gold τον επηρεάζουν, αλλά όχι τόσο. Οι υπόλοιποι είναι even. Εντάξει, όλο το map το υπόλοιπο είναι even, απλά βάζεις πίεση. Η Καλίστα δεν έχει κλικάρει πάρα πολύ. Την έχουμε δει μόνο να πεθαίνει στο level 1. Ενώ η Ζάγια θα έχει στακαρισμένο το Yuntal μαζί με το extra crit. Άρα θα μπορεί να βαράει αρκετά πιο δυνατά τις περισσότερες φορές. Ο Caps θα κάνει το item του για την ασπίδα, οπότε με το Seraph τώρα μπορεί να παίξει λίγο πιο επιθετικά. Και θέλουμε να δούμε το Λάμπρο να κάνει κάποιο τρελό flash ulti. Αλλά το flash ulti πρέπει να υπάρχει follow-up. Είναι η Ταλίγια, είναι ο Wukong με το ultimate, είναι το Meganar. Κάτι πρέπει να υπάρχει για follow-up. Γιατί αν δεν έρθουν τα cooldowns και απλά μπούμε έτσι να βαρέσουμε auto tax, δεν δουλεύει. Be more comfortable with Jojo just fogging rather than moving all the way so that he can actually pressure multiple sides of the map at once. But if the enemy team says do it, αλλά το έφεραν το game πάλι στα ίσα του. Παρά τα early kills κατάφεραν να πάρουν πάλι πίσω πράγματα, να ψιλοσνομπολάρουν κάποια champions. Ο Νάρ εγώ πιστεύω ότι τώρα μπορεί να κερδίσει. Ωραίο stun, δεν υπάρχει kill. Τους Baiter να χιλάρουνε. Τους κοίταξε πολύ έντονα στα μάτια. Getting a good amount of control for Caps on this bottom side as well. If G2 can control River, you can see Skewmon starting to lean down towards that bottom side, which means Jojo has to back off the wave. Επίσης θέλουμε η Gwen να φάει one shot μέσα στα fights. G2 already kind of setting up that first line of wards before they reset and try and get that deeper set in the next couple of minutes. Οκ, δεν θέλουμε να μπορέσει ο Mirwin να παίξει πάρα πολύ εύκολα τα fights, γιατί η Gwen σε αυτό το comp δεν έχει κάτι να την ταγκάρει, τους κάνει όλους one shot. Ξέρεις κάτι, αν ήταν εκεί τον σκότωνε. Ο Σούπα παίζει με δαιμόνιο lethal tempo και δεύτερο item attack speed και Yuntal και W. Βαράει γενικά, αυτή η Ζάγια θα βαράει πολλά autotax. Σπονάρουν το Herald για να πάρουν prior στο mid. Το θέμα είναι πως το βάλαν πάρα πολύ νωρίς και ακόμα υπάρχει wave, οπότε μπορεί να γίνει damage εδώ από την G2, αλλά του ζωνάρουνε. Και βλέπετε ο Jojo ήρθε με teleport και κατευθείαν να βάλει την πίεση εκεί. Σπάσε πλάκα. Τα Voids. Πάμε ρε Voids. Αυτοί είναι οι πραγματικοί υποστηρικτές. Πανεύκολο bait. Πανεύκολο bait από το support μου. Γιατί με ούλταρες, λέει, μια χαρά ήμουνα. Δώσαμε τις μπότες, Πώς και δεν ουλτάραμε. Με τον Νίκο. Να ουλτάρουμε ρε φίλε, να τους σηκώσεις στον αέρα. Να πάρουν τα kills, αλλά θα μου πεις τα φλάσαρα. Τα ξέρεις φλάσαρε. Είναι ένα summoner, τώρα έρχεται το Rocket Belt. Σημαντικό.
Wow. Πανέμορφο σύνθημα, πανέμορφο hype. Αλλά το game πηγαίνει πάρα πολύ αργά. Και έτσι θα πάει MSI, δυστυχώς. Όχι. Θα το δούνε μαζί μας εδώ πέρα στο stream. Παιδιά, η Καλίστα δεν έχει παίξει και εμένα αυτό με τρελαίνει. Δραφτάραμε Καλίστα για να πάμε, για να μην κάνουμε τίποτα. Οκ, γιατί δεν δραφτάραμε κάτι άλλο. Όλοι στέλνουν δύο. Keep this Ari close for pick potential around that next big objective. And Mirwin has 2 items. Yeah. I would love to see him try to progress on this side lane, maybe have Elyoya hovering him, put some resources into this Gwen, because she can do so much work right now. Definitely can. Broken Blade stepping up. Mirwin doesn't want to overcommit without more information, but Broken Blade has to be careful. Γενικά δεν έχουν κάνει κάτι οι G2, νιώθω πως οι άλλοι απλά αγοράζουν χρόνο. Οκ, και λένε το Gwen μου σκέιλάρει, το Ζάγια μου σκέιλάρει, η Άρη μου είναι μια χαρά, θα έχει 0 cooldown στο ulti και θα παίξουμε μετά το fight. Και οι G2 δεν μπορούν να σπάσουν αυτό το αμυντικό playstyle που υπάρχει, δεν έχουν τα items και μπορούν να φαϊτάρουν στα 2 items, Wukong 2 items, Nar 2 items, Kalista 2 items, όλοι έχουν spikes, το Kalista δεν είναι κακό στο scale, απλά με τα picks που έχουν οι άλλοι δεν θα μπορεί να ταγκάρει και απαραίτητα, δεν παίζει καν cleanse, ένα τσάρμ να φάει, ένα knock-up από τώρα καν. Θα πέσει. A cautious eye into the river here. Sweeper coming out from the Brav. The great thing that G2 did now is that they're kind of not letting Mirwin progress at all on side. Και χάσαμε και τις μπότες. Και χάσαμε και τις μπότες με αυτό το play. Έχουμε άτακα, είμαστε στο 22 και το score είναι 1-3. Παιδιά, είδα κινέζικο League of Legends που είχαμε 40 kills per game. 40. Και τώρα έχουμε 4. Protect caps, he's in to collect the wave, you don't end up putting that pressure on towards that top tower as well, and it kind of denies MKOI both attacks. Ζητούν την πάνε πια για το χάος, ξέρουν ότι είναι καλύτερη παίκτες και θα κερδίσουν μετά στο fight. Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό. Μετά από τα fights που είδες χθες τους Koi να παίζουνε, πιστεύεις ότι τον πάρεις στα fights. Θα ήταν πολύ κόκκι αυτό. Taking things a bit slower, denying the opportunity to group, denying MKOI the advantage to, or opportunity to push their lead, as you mentioned, is pretty big for them. Η Gwen σε θα κερδίσει το side. Πιστεύω ότι ήδη το κερδίζει, απλά δεν έχει level 2 bots, ο άλλος μπορεί να τρέξει. Και παίζουμε απομονετικά και οι δύο ομάδες ξέρουν πως το αντίπαλο AD δεν έχει cleanse. Αν τον πιάσεις μία φορά, τον ρίχνεις. Αλλά δεν έχουν παίξει fight, παιδιά. Δεν έχουν παίξει team fights. Το ένα kill είναι gank στο bot, το άλλο kill είναι gank στο mid. Το άλλο kill είναι dive, ok, το ένα dive έγινε. Αλλά δεν έχουμε παίξει κάτι άλλο. I think that's why G2 kind of playing a little bit more defensive and just looking for the poke angle. They'll wait for Mirren to show back on bot side before they really start to move in towards his top side and establish vision. Yeah, it's a bit of a ping-pong situation here where, you know, one side βαρετό game. Θα πω ότι είναι βαρετό game. has a move and the other team does the same, but Super here getting a bit chunked. This could be a trigger for G2 to want to start the Atakan, but most likely Broken Blade is just going to go bot, and then the same thing happens again where Mirren is now the one moving. Απλά ανταλλάσσουμε waves και οι δύο ομάδες παίζουν πολύ συντηρητικό playstyle. Αν είναι και οι δύο εκεί με τον να σκεϊλάρουμε, το δέχομαι. Οκ, πραγματικά το δέχομαι. Σούπα έχει γίνει ταλέντο. Ο Σούπα ρε φίλε είναι πολύ καλός και από τα προηγούμενα splits. Απλά όλοι οι Koi με τον ερχομό του Τζότζο ανέβηκαν γιατί δεν έχουν πια μια μαύρη τρύπα στο mid lane. Μια μαύρη τρύπα ρε μαλάκα που δεν μπορούσες να ηρεμήσεις ποτέ, που πάντα ήταν αυτό το κενό. Τώρα έχεις τον Τζότζο. Ο Caps, δες με τι item το κάνει αυτό, έχει ζώνιας. Και στον πρώτο mid το φρεσκάβει. Ρε φίλε εντάξει, δεν ήταν για λεκ, δεν ήταν με τίποτα για λεκ.
Δύο για δύο δράκι. Ρε στους Cloud9 παίζει Έλληνα στο planer επειδή τον λένε θάνατος. Κορεάτης είναι. Έχω δει παιχνίδι που παίζουν σκάκι και ήταν πιο hype. Στον Δράκο, γιατί δεν τολμάνε να κάνουν τίποτα ρε, αυτό σας λέω τόση ώρα. Και οι δύο ομάδες, αν το play είναι καλά, εδώ πέρα είχε φάει και ο Super Chunk, ήταν 10 HP, ήταν back. Αλλά αν το play έχει ρίσκο, έστω και λίγο, δεν θα το παίξουν. Να βάλω ένα ντοκιμαντέρ που τα λιοντάρια κυνηγάνε κάτι γαζέλες. Again, though, we're kind of seeing this group on mid play, though, and I think G2 aware of it, and they're just not really, they're just setting up vision to try and spot it out. I'd love to see Supa push in mid. He's already been able to get some control, now obviously has to wait for the ult to come back. Εντάξει, Gwen πάει πάλι bot. Ξεκινάει για το τρίτο item, δεν έχει κλείσει bot, έχει απλά τις απλές. Ο Zinzao βγάζει μπόλικο armor. Καταλαβαίνει πως τον hit του Nar, τον hit της τελικά λίστα δεν είναι τα πιο δυνατά. Άρα με το να πάρει Τελικος More Than Mail τα μειώνει κατά πολύ. Και μετά βλέπουμε ότι η Ζάγια πηγαίνει για Infinity. Αλλά το Ζάγια Infinity εμένα μου κεντερίζει το ενδιαφέρον. Καταλαβαίνω ότι πρέπει να υπάρχει πολύς φόβος γύρω από αυτό. Και Tower. Και Tower από πάνω. Πούς ρε Troublemaker, καλησπέρα. Πούς ρε Trox, καλησπέρα. Πούς ρε, όχι δεν έχει άλλο, μαλακές λέω. Δεν ξέρω τι κάνουν οι ομάδες. Δεν ξέρω τι κάνουν οι ομάδες. Δηλαδή τώρα όντως παίζουμε σκάκι. Γιατί και οι δύο κάνουν 0 λάθη. Και όταν κάνεις 0 λάθη στο σκάκι, μπαίνεις ρε φίλε σε ένα mode όπου απλά κουνάτε πιόνια για να τα αλλάξετε θέση. Και πρέπει να περιμένεις να κάνει ο αντίπαλος το λάθος, το blunder, και να τιμωρήσεις το λάθος. Δηλαδή εδώ το ότι δεν σκότωσαν είναι λάθος, χάνεις άτακαν ή δεν θα τιμωρηθεί τίποτα. Όχι. Όχι, δεν κάνεις τίποτα φίλε. Οι άλλοι στείλανε 2 άτομα bot και τους αφήνεις να το παίξουν χωρίς να κάνουν καν teleport. Unreal. Σε καλά και Blade δεν βγάζει τα AD. Είναι άχρηστο. Εκτός αν είναι μόνο HP ο αντίπαλος. Τίμιο. Στακάρουνε πάρα πολλά spears. Πάρα πολλά spears. Το πήρανε. Hey, πάμε fight. Τους κλείνουν από τώρα πάνε mid lane, αλλά μπορούν να πάνε που θέλουν. Stun, ulti, στον τοίχο, ένα CC ακόμα. Πάρ' τον. Σκάψα στο χίσαμε όντως. Πάρ' τον έξω. Δεν θα τον πάρουμε κάτω, τον πάρουμε έξω. Έπρεπε να πεθάνει. Οκ, έπρεπε να πεθάνει γιατί δεν πάνε στον τοίχο, αλλά ο Caps νομίζω ότι αστόχησε τον knockback. Το Καλίστα σκεϊλάρει καλύτερα από Ζάγια. Βας. Ρόμου, η Ζάγια θα πετάει auto attacks και θα κάνει 10 εκατομμύρια damage. Η Καλίστα θα κερδίσει μόνο αν το front line της κρατήσει. Είναι κανόνας. Πάντα το crit AD carry σκεϊλάρει καλύτερα από τον hit AD carry. Αυτό είναι κανόνας. Λοιπόν, πάω να πέσω για ύπνο. Επιστρέφω στο επόμενο fight, ok. Αυτό το charm ήταν πολύ ερωτεύσιμο και τον αφήνει και με μισό HP.
Caps has the TP to try and get back. You can already see he's going to reset in that push. MKOI should be using this to just clear out mid-wave and try and get some deeper vision on this bottom side, because even though MKOI were grouped on mid, they never cleared out or established any vision on the bottom side of the map. Δούλεψε τώρα όντως αυτό, έτσι. Αυτό το play όντως δούλεψε. Έπρεπε να κάνει ulti. Παιδιά, έπρεπε να κάνουν 2 ultis για να τον σκοτώσουν και έχασαν το μισό του σε HP. Θέλανε να τον κάνουν one shot για να παίξουν Baron. Αλλά έφαγαν πάρα πολύ damage και δεν έχουν teleports. Okay. Αν εδώ δεν χάσουν τον Baron, οι MKOI κερδίζουν. Γιατί πήρανε soul point και πήρανε 2 teleports. For free, 2 teleports. Οπότε το μόνο play είναι να κάνουν Baron και να τον τελειώσουν. Θα καητάρουν μέσα στο pit. Πώς θα το παίξουν, έχουν turn. Έχουν ήδη πάρα πολλά spears. Μπαίνει μέσα ο Γιώια. Ulti από το λαμπρό πάνω σε 3. Το damage ακόμα δεν είναι εκεί. Μπαίνει μέσα στο Σκιούμον για να πάρει κάποιο kill. Ο Τζότζο πέφτει πρώτο κάτω από την άλλη. Βαράει πάρα πολύ ο Σούπα. Σηκώνεται στον αέρα. Φέρει τα φτερά πίσω. Όχι ακόμα γιατί δεν έχει το cooldown με τον Γιώια να είναι EFK. Ο Ελ Γιώια έφυγε τόσο στα CC. Απλά δεν κουνήθηκε, τα παράτησε. Σήκωσε χέρια για να είναι Χατζηγιάννης. Αλλά παίρνουν 3 kills με το kill του Mirwin για να χάσουν μόνο το gaps και λίγα extra gold για να πέσει η διαφορά. Ήταν ενδιαφέρον. Ήτανε ενδιαφέρον. Αλλά ο Baron μένει ακόμα εκεί. Πάμε πάλι. Το έπαιξαν ωραία. Τους άφησαν να τρέξουν πάνω μας για να κάνουμε ulti Nico. Γιατί, οκ, βλέπετε, έρχονται. Περιμένουνε. Και εδώ πηδάει μέσα ο Ελγιόγια και ο Λάμπρος λέει, οκ. Boom. 3 άτομα, κόβει τον Ρακάν που είναι πολύ σημαντικό. Γιατί βλέπετε ότι ο Hans, αν δεν κόβανε το Ρακάν, είχε θέμα. Και μετά παίζουν ωραία τα cooldowns, τους κολλάνε πάρα πολύ ώρα μέσα εσύ και πάμε πάλι Baron, Ντακάπο. Προλαβαίνουνε, ο Ζιντζάο δεν μπορεί να μπει στο pit. Το πήρανε. Clean Baron. Αλλά γυρνάνε πάνω στον Μπίμπι για να πάρουν το kill, όσο ο Mirwin απλά μπορεί να μας κάνει όλους one shot μέσα και ο Τζότζο, το Charm, πετυχαίνει τη μαϊμού, αλλά ο Hans Sama είναι dead. Worth. Οκ, 3 για 1, αλλά Baron. Θα έλεγα Worth. Βγάζουν, ρε φίλε, την πίεση από το κεφάλι τους. Ότι τώρα ο Baron δεν υπάρχει, αλλά η διαφορά στο gold αυξάνεται kinda. Σκοτώστε, ρε. Σκοτώστε. Ή και όχι. What? Δεν πρέπει να χάσουμε το επόμενο Drake, Λάμπρο, πού πας? Λάμπρο, πού πας? Solo bolo! Solo bolo! Έλα εδώ! Αν είναι δυνατόν, μαλάκα, τον κυνήγησε μπόνους του, ρε, λέει, είμαι στα πόρτα, δεν πειράζει. Αλλά δεν πειράζει. Για ο Mirwin τι τους έκανε? Ο Mirwin μας έκανε παιδιά. Έκανε one shot 2 άτομα. Ρε φίλε, είναι αυτό ότι αφήσαμε Mirwin και Σούπα να φαρμάρουν και τώρα θα πάμε τα σκατά της επιλογής μας, γιατί πρέπει να παίξουμε με αυτούς να είναι μπροστά. Τέλος. We've seen it was Hans Sama who was playing the Zaya into the Kalista. As you get later in the game, no matter how much you dance around, Βγάλαμε Frozen Heart στο support. Πάμε για Jaxo στο AD carry. Ο άλλος πάει για ολόκληρο LDR με upgraded bottes. Jojo with a potential TP ward into the backline if he needs to for this dragon that's in a minute time. I think MKOI already looking at angles to set up a flank on towards that flashless Kalista. Might be able to find it. Mirwin's TP still relatively far away, though. It's G2 with TP advantage for now. You mentioned it earlier, but no objective up quite yet. 45 seconds. Soul point for MKOI.
puts them in a great spot. As long as they can push these side lanes out, they can be first on the objective. But of course, the nature of blue side means G2 will always have a way into that pit. You can see how cautious Jojo is here. He starts to recall before he pushes out top Σε wave. 30 βγαίνει, έχουν χρόνο να σετάρουν και οι δύο, αλλά έχουν και waves να παίξουν. Everything is happening a little bit slower than you'd want for MKOI. Good defensive vision from MKOI though. They spotted the caps, didn't go to bot wave, instead went into this bottom side jungle, which is why MKOI are playing so passive. And Αυτό το build που παίζει η Νίκο είναι το core. To come in from Jojo. Οκ. Είναι το core build για τον Νίκο support. Γιατί η Νίκο μπορεί να παιχτεί σαν peel, οπότε αν παιχτεί σαν peel, ειδικά με καλίστα, όποιος μπει πάνω δεν έχει attack speed. Nice. Παίρνει και το ultimate του Super εδώ πέρα ο Λάμπρος. Παίζει μετά πίσω αυτό που λέγαμε, τον τραβάει καλίστα, το damage είναι πολύ, μπορεί να πάρουν ένα kill αλλά χάνουν τη μαϊμού. Ο Broken Blade παίζει μπροστά, ο Τζότζο δεν θα πεθάνει. Αυτό ήταν λίγο unlucky, ok, θέλανε το kill, αλλά ακόμα νομίζω πως το play είναι εκεί, μπαίνει μέσα ο Caps! Μας διάβασε στην παραλίγουσα, δεν ξέρω καν τι σημαίνει αυτό που είπα, μπρο, μας σκότωσε. Τι charm έπαιξε. Δεν έχουμε smite. Αλλά έχουμε καλίστα, μπορούμε να παίξουμε το fight. Ο Τζότζο είναι εκτός, δεν έχει teleport, είναι 3v3, θα δώσουμε soul. Πίτερε! Πίτερε! Το δώσαμε. Μας έδωσε περισπομένη στο στόμα. Το είπες, δεν το είπα εγώ. Τι κάνει αυτός. Ωραίος. Αν πάρουμε Meganar είναι και αυτό kill. Μπαίνουμε μέσα. Double knockback είναι clean. Μετά είμαστε πάνω στον Ελτιό για το kill. Αλλά δεν μπορούμε να πάρουμε ακόμα κάτι. Και δεν υπάρχει reset από Ρενάτο. Ο Τζότζο μένει πάρα πολύ low. Αλλά μετά ο Νάρα απλά εγκαταλείπει το play. Ο Σούπα είναι half HP. Δεν κάναμε commit σε κανέναν από τους δύο. Και στο τέλος δεν έχουμε damage να πάρουμε τίποτα. Τίποτα. Το lead ανεβαίνει και η Koi. Και η Koi το παίζει. Παιδιά, εδώ πέρα ήταν τόσο close να πεθάνει ο Τζότζο. Αλλά ο Τζότζο έχει συμφωνία με τον διάολο. Διάβολο. Μένει από τους δύο και δεν πεθαίνει. Και το fight παίχτηκε πολύ καλά έτσι, no joke. Τρομερό peel. Δημιουργούν αποστάσεις. Εδώ πέρα το ότι δεν πέθανε ο Τζότζο χαλάει όλο το play, γιατί μετά ο Caps γκριντάρει. Τον διάβασε πανέμορφα. Χάσαν το soul εξαιτίας του, ισχύει. And just think, if that fight, if Hansama had flash, it might have been completely different. It is really coming down to the slimmest margins in these moments. Yeah, because if Hansama could flash on Jojo there, take him down, secure the Drake, this is a really, really tense close game that we have here. Το Ζάγια έχει τα πάντα, ρε φίλε, είναι ήδη εξώδη, δηλαδή, θα πάει GA. Και η καλίστα μας είναι fed, αλλά σίγουρα από damage στερεί η ομάδα των G2. Xin Zhao έχει frozen hard, upgraded botes, οπότε μεγάλες ασπίδες και από εκεί. Και πάει να μπουστάρει τον damage από την ομάδα του βγάζοντας το Abyssal Mask. Τι έπιασε ρε! Oh my god, ο Mirwin πάλι μας έκανε παιδιά. Αλλά γυρίσαμε πάνω του. Ανταλλάζουμε 1-for-1, χάνουμε Broken Blade για αυτό το play, αλλά έχουμε πάρει τον Mirwin που μας συμφέρει. Πάγε στο Xin Zhao. Είναι και αυτό αθάνατος ρε. Το παίρνουνε, δεν έχουμε move. Fuck, το combo δεν πετυχαίνει. Ο Caps είναι εκτός position τελείως όμως, αλλά ο τείχος του τον προστατεύει. Ο Ελιόγια έχει πάρα πολλά spear πάνω στο κεφάλι του. Αλλά την γάει, μπαίνει μέσα ο Λάμπρος. Πιάνει δύο, σηκώνει το super, δεν μπορούμε να πάρουμε κανένα kill, έχουμε 0 damage. Το AD carry μας δεν μπορεί να βαρέσει, αλλά ο Caps μπορεί να πάρει solo kill. What? Ο Caps. Ο Caps. Είναι ρε φίλε, τώρα η διαφορά στα AD είναι τα picks. Μα παίζουμε καλίστα. Και αφήνουμε την Κάισα τη Σάγια να κάνει free farm. Γιατί.
with some brilliant footwork here from Skirmishes to dodge the Rakan W. He's buying so much space and so much time. And I thought here, okay, Caps looks dead. Maybe Elyoya ends up falling. But Elyoya is so tanky. But how does he not kill him? Δεν είχε vision. Gapped. Αυτό έχετε mid gap. Έχει το caps, έχει το caps, έχει το caps. La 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 la. Συμβαίνουν κι αυτά. Οκ, συμβαίνουν κι αυτά. Ήταν ένα λάθος, μια στιγμή αδυναμίας. Μας τον έδωσε. Και δεν μπορούμε να τον δώσουμε πίσω. Οπότε απλά τον δεχόμαστε και μπορούμε να χάσουμε το πρώτο game. It's good, it's good. This could be G2's final hold in game 1. And keep your eyes on Jojo. He has flash, he has charm, he has the ultimate. He's going to be the difference maker. Νομίζω τελείωσε. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Είναι πάρα πολύ πίσω. Είναι πάρα πολύ πίσω και μετά τον Nexus είναι open. Βαράει ο Hansama, αλλά τι βαράει. Ο Ελεγιόγια του λέει ευχαριστώ πάρα πολύ για το παιχνίδι σου. Ψόφα. 1-0, πολύ ωραίο πρώτο game. Οκ, πολύ ωραίο πρώτο game. Οι Koi παίζουν παντοδύναμα. Παίζουν παντοδύναμα, αλλά αυτό θέλουμε. Θέλουμε ένα series όπου δεν θα στον πάρει κάποιος, γιατί το επόμενο μπορεί να πάει 2-0, μπορεί να πάει 1-1. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ωραία, το Rise το ξέραμε. Είπαμε όποιος δεν πάρει mid θα πάρει ο άλλος Rise. Αυτό ήταν σίγουρο. Καμίλ. Οκ, Καμίλ. Εντάξει, άλλο άκουγα. Αλλά τώρα έδωσε στον Rise. Με το comp που έχεις, φαντάζεσαι να βγάλει τη ζωή. Το Γκάλιο μας αρέσει. Αν πάρει Γκάλιο μας αρέσει πάρα πολύ. Πάρτο. Πάρτο, κότα. Κότα. Nice. Πιστεύω ότι οι G2 έχουν καλύτερο draft. Έχουν πάρει full melee comp εναντίον Trundle, Ryze, Camille, Senna. Δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό. Οκ, δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό. Οχ. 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 Get fucked. Το πιάσαμε. Παιδιά, τον μπεϊτάραμε στο πρώτο game να έρθει να κάνει emotes και στο δεύτερο τον βρήκαμε. Offside. Δυνατό. Γράφουνε, ακούω ότι γράφουνε. That's unfortunate. And they gave the kill over towards Broken Blade as well. Having the early boots now, but at least getting that early 300 gold. Going to set himself up nicely. And that, yeah, heartbreaking for Mirvan. Ήταν μεγάλη προδοσία, να ξέρετε, και εμένα με επηρέασε αυτό. And this is a nice start as well because you can see at least in the first level, Caps laying down a lot of harass onto Jojo Pune. So both lanes η off to a assist decent πόσο start gold thus έδωσε. far. And in a weird twist of fate, we now have more expectations of Elyoya, who could have seen it coming, but maybe pressure on him to try and bail top lane out. We'll see where he wants to shift that focus. But even look at the amount of control, or sorry, the wards that are in that top side to try and control Elyoya. There's one already in the Tribush, there's one over at his Raptors as well. You are going to spot any movement from Elyoya on that top side. And G2 just Είναι καλό τώρα, η Καμίλ έχει ξεκινήσει με μπότες. Στο mid, να σας πω ότι το περίμενα αυτό. Ξέρουμε ότι ο Γκάλιο δεν μπορεί να κάνει survive. Okay, δεν μπορεί να κάνει survive σε αυτό το matchup. Δείτε πόσο ξύλο τρώει. Έχουμε δει τον Τσόβι να παίζει Γκάλιο σε αυτό το matchup και ο Τσόβι ρε φίλε ζοριζότανε. Μένεις πίσω, τρως πάρα πολύ πίεση και μετά όταν βγάλει items ο Rise απλά σε παίζει. Οπ, καλό το χουκάκι εδώ πέρα, το minion ήταν πολύ επικίνδυνο. Δεν θα πω ψέματα, αυτό το minion ψαχνότανε. Jojo doesn't really have an angle. Did skill W level 2, so the taunt. Jojo is really tanking the wave here. I'm really worried for him. Has he taken the bait? Flash in, taunt. He's just sprinting out. Jojo. What the fuck? What the fuck? Thank you very much, my American friend. You didn't have to, for real, for real. Such crazy plays, but I
For real, λέει σε φάση. Τι έγινε μόλις τώρα, μου έδωσε free κιλάκι έτσι. Μα η οθόνη μου πάλι τα έχει παίξει, φίλε, έχω φρικάρει, δεν ξέρω γιατί μου το κάνει αυτό. Έλα πάλι. Οκ, έχουμε ξαναβρεθεί σε αυτή τη θέση και όλοι ξέρουμε τι σε περιμένει στο άλλο άκρο. Πάρ' το, machine gun. CP13 ισχύει ρε μαλάκα, από το ένα play δεν θα μπορούσε να παίξει τώρα που το λες, true. Εγώ θα πω ότι το matchup είναι κάκιστο και το μόνο που την draft Rangalio είχαν counter pick είναι τραγικό, αλλά εδώ Q πάει να καλύψει, αλλά δεν υπάρχει κάτι, εντάξει, ο Panther είναι πάνω. Εντάξει, να μην δώσουμε και ένα πίσω, να το δώσουμε, είχαν λάθος info. Εδώ το info τους έλεγε ότι ο Pantheon παίζει bot side για να πήγε να κάνει hover ο Trundle στο bot, είχαν λάθος info. Bro, αν πάρουν kill και στο top lane, είναι τραγικό για τον BB. Hans, get the flamethrower. Γύρισε ο άρρωστος, αλλά δεν έχει μάνα, οπότε γιατί γυρνάς? Δεν έχουμε μάνα! Μας πήραν ένα flash. Μας πήραν το support. Κάναμε hook στον τοίχο για παραδειγματισμό, γιατί ο τοίχος ήταν περίεργος, μας κοιτούσε λίγο λάθος. Σούπα. Those heals off the center, but the all-in from Super now, bro, fantastic for the bottom lane. Yeah, and as you said, Rob, I was a bit worried for them. I felt like they weren't getting the pressure you wanted to see out of this Varus. But it's the ghost lethal tempo from Supa that allows them to have this insane chase down potential to take down LeBron and get his flash as well. Short trades look so good for G2, but yeah, the lethal tempo. Σούπα. Παίζουν ωραία οι άλλοι στον bot, φίλε, έχουν τρομερό synergy. Εδώ το Σένα δεν είχε mana, οπότε χωρίς mana δεν μπορείς να παίξεις το υπόλοιπο trade. Άρα παίρνεις ένα τελικό. Skull Trooper, no joke τώρα. Καλό θα ήταν, ξαναλέω, αν δεν έχεις δει πολύ League of Legends, να μην εκφέρεις τη γνώμη σου, ειδικά με caps, με αυτόν τον τρόπο. Ενώ με κεφαλαία γράμματα. Να καστάρεις από το Game Space, yes. Έχω χάσει ήδη 2 cast. Ωραία πίεση εδώ, επειδή παίρνουν δράκο. Μου αρέσει το cross refill που κάνουν συνέχεια, ότι κροσάρουν πολύ effectively. Βλέπεις ότι από την άλλη, παίζουν δράκο, κατευθείαν top, deny το wave, παίρνουμε plates. Δεν μένουμε EFK. Δεύτερη στο rotate μετά έρχονται οι G2 και εμείς, μπορούμε να κάνουμε πάλι recall, να πάμε bot lane και να τους αποφύγουμε ή να παίξουμε με το δικό μας tempo. Πήραμε το δράκο, Worth, τι ήταν αυτό το flash? Ο μπρο αν έχανε το δράκο. Ο μπρο αν έχανε το δράκο. Jesus Christ. Και έχει βγει αρκετά μπροστά η Αμπέσα τώρα, πήρε kill. Έχει βγει μπροστά στα CS, όπου αυτό τη βάζει πάρα πολύ καλά μέσα στο παιχνίδι. Βλέπουμε είναι ένα level μπροστά. Ουφ, ένα level. Still, I think for G2, this is the point where you do have to get safe. As you said, double ultimates now available and Jojo just constantly hovering. Δεν έχουν flash να τον πιάσουν, αλλά δείτε το πόσο damage μπορεί να περάσει γρήγορα. Ο Σούπα. Ο Hans είναι safe, εντάξει. Ο Hans έχει flash, έχει cleanse, έχει movement speed. Αλλά ο Alvaro είναι επικίνδυνος αν δεν τον κόψει όταν μπει. Πάλι. Τώρα πόσους χαμένους τελικούς έχει? 2. Μία με τους BDS, μία με τους G2 στο προηγούμενο split. And this is the kind of game where you absolutely, or the composition, you do not want them to have a lead. You mentioned it, right?
Ωραία, ακόμα δεν είναι πολύ τάνκι ο Τζότζο. Και ο Σκιου τώρα πήγε 6. Με το level 6 στον Trundle νιώθει safe, αλλά επειδή κάθισε να κάνει τόση ώρα δράκο και μετά πέθανε. Σίγουρα τον προβλημάτισε αρκετά, γιατί ο Πάνθεν έχει ξαναβγεί μπροστά. Και ο Λεγιόγια είναι στα Voids. Κάτι μου λέει πως θες να τα φαϊτάρεις αυτά, ειδικά επειδή έχεις level 6 στον Hans. Αλλά έχει level 6 ο Αλβάρο, οπότε θα παίξεις με μείον μία ulti. Θα το δώσουνε, δεν θα πάρουν τα Voids. Ο Broken Blade ήδη ζορίζεται στο side. Και ο μόνος που είναι μπροστά στο gold είναι ο Caps, με εκείνο το δώρο kill που πήρε. Θα το βρει το συζητώ από κάτω. Τι τελείωσαν τη regular στην κανονική διάρκεια της σεζόν. Οκ, το dive αυτό δεν είναι και πολύ καλό. Η Σένα δεν έχει mana. Η Σένα δεν έχει mana να κάνει ulti. Τώρα έχει σίγουρα mana. Μπορεί να ήταν λίγο delay. Παιδιά, αυτό το teleport ήρθε μετά από 7 χρόνια. Οκ, μετά από πολλές εργάσιμες. Ωραία, ανταλλάζουν kills. Είναι support για support στο τέλος, αλλά... Καλό για τη Σένα είναι. Η Σένα στο Accelerated παιχνίδι είπαμε ότι στο cleaver της έχουν μεγάλο spike G2. Γιατί είναι πανεύκολο να το στακάρει. Here we see the play once again, the patience on the dive, a 1-for-1 trade. Yeah, and it's a great ulti in here from Elyoya. He holds his W for quite a bit until his team has decided which target to go for. It's unlucky here that Supa ends up taking Είναι πόσο κρατάει ο Skewmon ρε με το ulti. Από τώρα. Παιδιά, ξαναλέω, δεν έχω δει Rise να χάνει. Δεν έχω δει Trundle να χάνει τις τελευταίες 2 εβδομάδες. Όποτε βλέπω αυτά τα picks κερδίζουνε. Είναι τρελό ότι μόνο κερδίζουνε. Λολολολο, έχω βαρεθεί να τους ακούω. Αλλά έχουν πλάκα. Σένα έχει 27 stacks στο 10. Σίγουρα θέλει λίγο acceleration, θέλει κάποια fights για να μπορούν να παίξουν, να μαζέψει εκεί τα souls. Double Trinity Force users, οι οποίοι δεν έχουν το Trinity Force. Και είναι πολύ μεγάλο spike όταν κλείσει το item. Και ο Rise πρέπει να έχει μπόλικο gold πάνω του. Και οι δύο mid laners φαίνονται διακοσμητικοί για τώρα. Ψυχή, την ψυχή, την ψυχή. Δεν μπορώ να αφήσω την ψυχή ρε φίλε, με πεθαίνει. Τουλάχιστον η διαφορά με το προηγούμενο game είναι ότι αν τώρα πάει AFK η G2, κερδίζει. Τώρα την συμφέρει να πάει AFK, έχει το comp. Τον βουτάμε. Καλό! Μπορεί και όχι. Απλά πρέπει και αυτοί να κάνουν κάποια moves με το ulti Camille. Έχουν ένα cooldown που παγιδεύει τον άλλον και δεν μπορεί να κάνει τίποτα. G2 feel like they just don't really know where they put their efforts. Yeah, this is just off the back of that little lane swap MKOI did. They get full control of mid lane. They're able to pick up this Drake for free as Hansam and LeBron. Τους έχει παίξει σοβαρή μπάλα, φεύγει από το LCS και σκάει εδώ και να πάρει split στο leg από το πουθενά. Καλά, δεν είναι από το πουθενά, παιδιά. Ο Τζότζο, όσοι τον βλέπανε στην Αμερική, ξέρουν ότι είναι ταλέντο. Οκ, δεν υπήρχε αμφιβολία γύρω από αυτό. Σας λέω, εγώ τον Τζότζο τον έχω δει, τον βλέπω από τότε που μπήκε στο League. Σου λέω, ο Τζότζο τον λέγανε τον Αμερικάνο faker. Δεν έχουν δει παίκτη να παίζει έτσι σε scrims. Στο προηγούμενο έπαιζε KOI, αλλά εντάξει ήταν πρώτο split, σε καινούρια ομάδα, σε καινούρια ήπειρο. Παιδιά, ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο. Αυτή τη στιγμή, το draft που έχει G2, αν φτάσει στα 3 items, δεν χάνει. Θα λείπει όχι απαραίτητα damage από τους άλλους, αλλά έχεις comp που δουλεύει πολύ καλά εναντίον μιλής. Έχεις Trundle που τους κάνει κακ,
Οκ, έχεις Σένα που μόλις βγάλει Cleaver όλοι θα παίζουν με μείον armor. Έχεις Rise που δουλεύει στα melee. Skewmon αν θέλεις σουτάρουμε κιόλας, έτσι αδερφέ μου. Όχι, δεν πειράζει, επόμενη γραμμή. Παιδιά, μην τους απαντάτε, φίλε. Γράφουνε μαλακίες για να γράφουν μαλακίες. Είπα, μην τους απαντάτε, δεν χρειάζεται. Σούπα έχει 3-0. Έχει 3-0, έχει Blade. Είναι accelerated πολύ αυτός ο Varus. Και το θέμα είναι ότι είπαμε ότι στα 3 items δεν θες οι αντίπαλοι να έχουν πολλά. Πρέπει λίγο να σταματήσουν το bleeding. Να βρούνε τα stacks, γιατί μην ξεχνάμε ότι η Σένα έχει και το stack value. Το passive της είναι πολύ καλό στο scale, γιατί όσο περνάει η ώρα είναι παραπάνω το gold value που σου δίνει. Αλλά η G2 το πρόβλημα που βλέπω είναι ότι όταν μείνουν λίγο πίσω, σταματά να προσπαθούν να είναι proactive. Και ξαναλέω ότι αυτό είναι το playstyle που κάνει συνέχεια η Genji. Okay, αλλά η Genji δεν σταματάει να κάνει τίποτα. Η Genji προσπαθεί, ενώ είναι πίσω, να ελέγξει το μάκρο. Η G2 δεν προσπαθεί να ελέγξει το μάκρο. Η G2 απλά ανταλλάζει. Και που λέω, θα πάρω wave, θα πάρεις wave, θα πάρω wave, θα πάρεις wave. Αλλά δεν μπορείς να κερδίσεις με το να μην κάνεις τίποτα. Θα δούμε, αν δεν κάνουν τίποτα πάλι μέχρι το 25. What the fuck, damage, τον σκότωσε ενώ. Έλα, το Q, το Q, το Q, το Q, το Q, το Q. Δεν έφυγε το Q ποτέ, φιλέ. Δεν μπόρεσε να του δώσει την τελευταία φάπα. Το damage νομίζω ήταν ακριβώς. Το damage ήταν ακριβώς και δεν μπόρεσε να δώσει το τελευταίο Q. Oh my god. Είναι πάνω στη Σένα, αυτή καητάρει, δίνει τα heals, δίνει τα shields. Αλλά δεν δίνει το ulti γιατί είναι down από πριν. Θα πάρουν και το λάμπρο, είναι 1-1 δώρο. Τώρα που είπε 1-1 δώρο, μετά αυτό, άλλη τώρα έχουμε game. Ο Ελιόγια ήταν 400 gold μπροστά, τώρα είναι 1200. Κοίτα, αυτό που έπαθε ο Broken Blade ήταν κακό. Γιατί αν έπαιρνε 1 for 1 και πέθαινε, θα είχαμε move στο top, πρώτο move στο top. Αλλά για κάποιο λόγο πήγανε 3 bot, δεν πήραμε move στο top. Και ο Mirwin δεν πέθανε. Οκ. Μας τραπάρει εδώ πέρα ο Σούπα. Στόχισε ένα spell που σημαίνει ότι δεν απιούζαρε τα stacks. Πρέπει να χαμηλώσουν τον κόσμο. Δεν είναι αστείο. Πρέπει να χαμηλώσουν τον κόσμο. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει hype, αλλά πρέπει να τον χαμηλώσουν. Είναι πιο δυνατά από τους casters. Mountain Drake τρίτο στο game. Η Καμίλ παίζει bot, αλλά δεν έχεις πίεση πουθενά. Δηλαδή τώρα, πάλι δεν παίζεις το δράκο, αλλά δεν κάνεις τίποτα. Ο Rai σου παίζει στο mid για το kill. Για να δούμε τι μπορούν να πάρουνε. Και ελπίζω να μην είναι death. Ένα κιλάκι για τον Gaps. Χάσαν το flash του Λάμπρο, αλλά μπορούν να πάρουν ένα kill. Λίγα stacks, 48 στη Σένα. 48 στο 17. Εντάξει, δεν είναι άσχημα. Little bit over eager there by Lavaro as he tries to go in kind of 2v4, but that kind of goes to show just the confidence that MKOI have in this game. Even when they're outnumbered, they're willing to take fights because they know. Τριαντάφυλλο, το τριαντάφυλλο. Ω, αυτό το τριαντάφυλλο είναι τόσο satisfying. Ο Broken Blade πήρε level από το τριαντάφυλλο, δηλαδή είναι τόσο clutch.
Supa, who has to bring the damage. Elyoya, who has the potential to influence the entire map. It's such a comfortable spot for MKOI, even if they give up a Δεν πέτυχε τη single kill σφαίρα here, as Hansama is once για να again πάρει το forced stack. away. MKOI dropping the Herald mid lane, descending. Τα stack του και το πώς πάει το game μια χαρά είναι. Παίζει υποπίεση σε όλο το παιχνίδι. Οπ, Tokyo Drifter. He can actually position so much more aggressively because he's not just an immobile ADC. He has so much movement speed from the summoner spell that he can actually do things in team fights. As Alvaro goes for deep vision, he doesn't care. Δεν έχουν items, δε φίλε. Έχουμε φτάσει στο 19 και δεν έχει κανείς 2 items. Είναι παράνοια. Οπ, Καμίλα με το tower. Οπ, χάσαμε στο mid lane. Ωρε τον Εβούτε, τα πάτησαν όλα. 2 flash, ένα flash. Ο Γιώργιο το έπαιξε χωρίς να κάνει flash. Οπότε flash για flash και ένα cleanse δώρο για το ultimate. Αλλά χάνουν το tower και μετά θέλουν move αλλού. Η Καμίλα ακόμα πιέζει στον bot. Έχει το Tiamat, οπότε μπορεί να πουσάρει το wave λίγο πιο effectively. Αλλά ο Τζότζο, ένα αντικείμενο για ένα αντικείμενο παίζει πολύ aggressive. Και για cooldown μπότες. Τι πάμε εκεί πέρα, να κάνουμε sightseeing, να βγάλουμε φωτογραφίες στην Ακρόπολη. Where is Acropolis? Στείλαμε μόνο το λάμπρο, φιλέ. Έχουν πέσει όλοι τώρα μέσα με τα μούτρα. Η Σένα μου μπορεί να πατήσει ulti, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ! Τώρα το έχει. Δεν πέθανε κανείς. Δεν πέθανε κανείς, φίλε. Απλά ο άλλος με το βάρος δίνει εκεί πέρα lethal tempo, τα πατάει όλα. Ο Άλβαρο λέει μπροτ θάνατος. Δεν έχω ακούσει ποτέ την εκτός από τις 2 φορές που πέθανα. Αλλά τσιλάρουνε. Κάτσε, θες να μου πεις ότι ο Τράντλ έκανε ulti και ο άλλος αποφάσισε ότι δεν είναι η μέρα για να πεθάνει? Βος. Και φλασάρει και μετά εδώ ο Βάρος αρχίζει με το machine gun από πίσω. Μετά βέλει πρα. Και θα πάρει 3-2. 5-0. 2 items. Upgraded bottes. Attack speed. Nice. Beautiful. Refund Nero. Νιώθεις το 2-0 να έρχεται και μετά λες ότι wait. Μόνο 3-0 έχει χάσει ο Caps, οπότε πάει για 3. Αν πάνε 2-1 υπάρχει ελπίδα. Φτάσανε 2 άτομα στα 2 items, αλλά η διαφορά είναι στα 5 χιλιάρικα. Η Καμίλ λέει fine, I'm gonna split push. Περιμένει στο side. Ίσα ίσα για να πάρει ένα minion. Ίσα ίσα για να πάρει ένα minion. Bro, ο Σούπα είναι παντοδύναμος, Έχει πάρα πολύ damage πάνω του. Έχει πάρα πολύ damage. Αν τον σκοτώσεις υπάρχει ελπίδα, αλλά αν δεν πεθάνει, δεν υπάρχει τίποτα. Όλα είναι κλειστά, τα φώτα έχουν κλείσει. Το μαγαζί πάει για κλείσιμο όντως. Εγώ θα πάει μέσα. Αυτές οι 2 θα πάνε μέσα. Γι' αυτό είμαστε τελικό. Είναι το τελευταίο game του LEC μέχρι το MSI. Δεν θα δούμε καμία ομάδα. Θα βλέπουμε μόνο Κινέζους και Κορεάτες. Ο Rise είναι μπροστά, αλλά δεν είναι αρκετό. Θέλεις τα shutdowns. Τα shutdowns από μόνο τους είναι 1800 gold. Για 2 άτομα. Αν σκοτώσεις τον Varus και τον Banthor είναι 1800 gold. Για το επόμενο split είναι τον Ιούλιο. Τέλη Ιουλίου. Και είναι και mountains έτσι. Είναι mountain drakes. There's not that many bright spots that I'm like looking at for G2. I mean, the soul count is slowly stacking up. Scaling is still definitely, I think, in their favor. But Σένα, ψήνες αντί για rapid fire να πάμε Runans σε αυτό το game. Δεν κάνω καν πλάκα.
Okay, δεν χρειάζεται rapid fire. Είναι όλοι άπειρο range. Παίξε Runans. Τουλάχιστον έτσι να έχουμε και τα Q πιο συχνά, να τους δίνουμε πόνο. Το έχω πει, δεν υπάρχει δημιουργικότητα στα builds μερικές φορές στο competitive. Βλέπεις τα ίδια builds ξανά και ξανά. Relatively cautious and safe around their side lanes to not give G2 those windows to attack. And MKOI are the team that continue to back up their interview booths, back up their talk, right? We heard they weren't ready last time they played. 2 series back-to-back, they weren't prepared. This time around, they said, hey, they split their prep. They're ready for 2 series. I wasn't inclined to believe them. Avengers. Wait, τον ταϊβάρουνε. Όχι. Μαγειρέψαμε υπερβολικά πολύ το φαΐ. Πώς θα βγει, γιατί ο Caps είναι μέσα σε όλους. Κάνει το δικό του flash λίγο μακριά. Γυρνάνε για να φάνε ποιον. Τον Μύρονα. Και ο Μύρονας θα πέσει. Το ένα shutdown έχει δοθεί. Είναι στα χέρια της Καμίλ. Αλλά πιάρουνε το Λάμπρο. Είναι αυτός που θα θυσιαστεί, αλλά όχι. Δεν θα τον αφήσουν να πεθάνει μόνος του. Γυρνάνε πάνω στον Pantheon. Το shutdown είναι τεράστιο, αλλά τεράστιος είναι και ο Σούπα που καθαρίζει τα πάντα. Ο Λέγκολας, ο Ισπανός, έχει μπει μέσα και απλά μπορεί να πάρει όλα τα kills. Εδώ είναι το quadra και μπορεί να πάει για το πέντα. Θα δούμε σε λίγο. Του το κλέβει ο Ελιόγια. Άκυρο, δεν έχουμε πέντα. Αλλά ο Θεέ μου εδώ πέρα, ο Σούπα απλά έβγαλε όλο το damage. Ελιόγια σηκώνει την ασπίδα σπαρτιά της για να καλύψει τον εαυτό του, αλλά όχι μόνο. Και μετά απλά τους δίνουν τα πάντα. Δεν δίνουν τα μεγάλα shutdowns. Οκ. Ελιόγια και Σούπα με τα 2.000 gold πάνω τους δεν θα δώσουν τίποτα. Πούσε Νόγκαρτ σπαρτιά. Μπρο, ήτανε promising. Εδώ λες, πιάσαν τον Pantheon, 1000 gold. Επένδυση στο μέλλον λέγεται αυτό. Εδώ. Αλλά μετά τι? Η Καμίλα μου γιατί πήγε από το Ουσμπεκιστάν? Πω και ο Άλβαρο εδώ πέρα, μα λέγα τους άρπαξε. Ο Άλβαρο μπήκε μέσα και απλά τους πήρε αγκαλιά. And the thing is, this feels like a player who broke through that ceiling. Someone who wasn't going to be in the conversation for first All-Pro for a long time, right? But these last 2 series, the Kaisa game yesterday, games 1 and game 2 today, this is a 3 αντικείμενα βάρος, φίλε. Απλά δίνει. Ωπ, ευχαριστώ για τα stacks, φιλέ. Σούπα, πόσο χρόνο είμαστε, φίλε μου? Θέλουμε να έρθουμε στο HLL. Και ξέρω ομάδες που θα πλήρωναν πάρα πολλά λεφτά, περίπου 800 ευρώ, για να σε φέρουν στο HLL, έτσι. Έβαλε rapid fire, σας είπα, δεν υπάρχει φαντασία στα builds. Για είναι 800 ευρώ που δεν είχε χθες. Μη λέτε ότι να είναι. Σας παρακαλώ. No longer a discussion of are they the odd man out in the top 4? Is it a top 3? Everyone who said that, probably ourselves included, starting to feel like a bit of a jackass right now, aren't we? Because look at the form that they're in. Το Σούπα Αλβάρο έχει τρομερό synergy. Δεν ξέρω αν είναι καλύτερα από τους Mickey X και Upset στο 2v2. Αυτή είναι η ερώτηση. Ακόμα πιστεύω ότι το Mickey X Upset είναι το καλύτερο bot. Αλλά έχουν τρομερό synergy, ρε φίλε. Το έχουν βρει πολύ καλά. Παίζουν πολύ καιρό μαζί. Yeah, that would not be a glorious end to game 2, I don't think. I think Albro would have been very happy. Yeah. The send in the center. And now, big oopsie, I think it's safe to say. 20 seconds to this mountain. Σε ένα πόσο είμαστε 84, δώσ' το κανόνι να πάω στο 85, φιλέ. Γαραντί το 85. Στο δίνω εγώ. Μάλλον το Hans θα έπρεπε να κρατήσουν για να κάνουν ομάδα. Ξαναλέω, π.χ. αυτό που λες τώρα για τον Μίκη και τον Γιάικ. Ο Μίκη και ο Γιάικ που είναι, ρε μαλάκα, λάμπη. Το Mountain Soul σίγουρα επηρεάζει, γιατί ακόμα δεν έχεις το κατάλληλο κόμμα για να τους κόψεις. Είπαμε ότι είναι beefy, 4-man frontline, όπου απλά ορμάνε πάνω σου, αλλά δεν γίνεται.
By the way, Skull Trooper, άκουμε ρε φίλε, επειδή όντως γίνεσαι ενοχλητικός για το επόμενο chat, αν συνεχίσεις με αυτά που γράφεις, θα σε κάνω time out, ok. Στο λέω για να ξέρεις, επιλέγεις. Γιατί από ό,τι βλέπω αρχίζεις και ενοχλείς και τους υπόλοιπους στο chat. Τώρα με το Ζόνιας, φίλε, έχει Ζόνιας το μικρό, έχει το armor, δεν θα πέσεις. Η Σένα έχει 25, 65, 65 σε λίγο 75, αλλά θέλεις να πας Infinity. Αυτό γυρνάει μόνο αν κερδίσεις ένα fight. Αν κερδίσεις ένα fight, γύρισε, αλλά δεν μπορούν να παίξουν fights. Οι Koi μέχρι τώρα έχουν δείξει το καλύτερο team fighting από κάθε ομάδα. Δηλαδή και την KC που την κέρδισαν στα team fights. Ότι εκεί παίζουν πάρα πολύ clean, πάρα πολύ συντονισμένα. Ο Hans φτάνει 100 stacks που έχουμε πει ότι 100 ρε φίλε είναι το power spike. Πρακτικά, γιατί μετά αν βγάλεις και το item έχεις 100% crit rate. Αλλά ξαναλέω, λόγω combo δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι playable. Φλασάρει ο Λάμπρος, τον έχουν πιάσει τα chains. Είναι low σε HP, αλλά αποφεύγουμε πάλι το commit. Δηλαδή πήγαμε, αλλά αποφεύγουμε το commit. Η ulti γίνεται λίγο αργά, γιατί τους δίνουμε χώρο να παίξουν το fight και τώρα έχουμε χάσει ulti trundle. Ulti trundle χωρίς να μπορούμε να βαρέσουμε. Οπότε φεύγουν πίσω, έχουμε 30 δεύτερα. Πιάνουμε λίγο τον Jojo, αλλά ο Jojo φαίνεται να είναι ok. Είναι γκάλιο, έχει ζώνιας, δεν τον σκοτώνουμε ποτέ. Κοίτα, αν σταμάτησε ο Baron είναι καλό. Γιατί το θέμα είναι να μην χάσεις έξτρα πράγματα, αλλά εδώ Hansama, θα χάσει τα Summoners πάρα πολύ νωρίς. Και χάνει και τα δύο. Οπότε απλά χορεύουν, αλλά δεν χορεύουν έναν χορό που τους συμφέρει. Γιατί συνέχεια δίνουν παραπάνω πράγματα. Και τώρα το να παίξεις ένα χωρίς να έχει flash, χωρίς να έχει cleanse, το κάνει ακόμα πιο challenging. Best of 5, ναι, ναι. Τα playoffs είναι best of 5. Ναι ρε μαλακαλάμπη, αλλά και οι G2 δύο φορές δεύτεροι βγήκανε, οπότε ποιο είναι το point σου? Δεν είναι ότι βγήκανε τελευταίοι. Πραγματικά είναι αυτή η ιστορία που βλέπουμε συνέχεια και με τους T1, όπου οι T1 είναι βλαμμένοι, το έχουμε πει, οι T1 fans. Αλλά είναι η ίδια ιστορία, χάνουν ένα series και όλοι λένε ότι η T1 είναι η χειρότερη ομάδα πια στον κόσμο. Περαιό! Βγήκανε, δεν μας είπαμε στο regular, anyway. Δεν μπορεί, ο Skirmishes εδώ μόνο με flash μπορεί να μπει, αλλά δεν τον αφήσουν, ο Baron έπεσε. Δεν μπορείς να πλησιάσεις. Elder fight. Ό,τι γίνει θα γίνει στον Elder. Γιατί είναι το LEC και το ίδιο το LCK. Μα συγκρίνεις εγχώρια leagues, δηλαδή τι θες να σου πω? What? Make sure he can go for the public execution on towards Hansama, who has no flash. MCOR are just threatening from all sides, and G2 are terrified. And this is a level of discipline and patience. Ναι, αυτό ότι έχεις μια ομάδα και έχεις το expectation ότι αν δεν βγει πρώτη είναι αποτυχία. Οι άλλοι γιατί παίζουνε? Είναι ρε φίλε όπως όταν είχαν ερωτήσει το Γιάννη, το Αντοκούμπο που λέει ήταν αυτή η σεζόν αποτυχία επειδή δεν κερδίσατε και λέει πώς το είχε πει? Αχ. Ότι σε φάση δεν γίνεται επειδή χάσαμε ένα game να λέμε ότι όλα ήταν αποτυχία. Γιατί ρε φίλε έχεις παίξει μια σεζόν, έχεις κάνει πράγματα, πας σε μεσάει. Γενικά οι Doom Watchers είναι οι χειρότεροι viewers. Okay, είναι οι χειρότεροι viewers. There's still a chance you can play for an elder flip, but if you start to lose those inhibitors, it's so difficult to play the game. Το Καμίλ κυνηγάει στο top. Για το Καμίλ τον Γκάλιο τον ματσάρει 100%. 100%. Ο Hans έφτασε 112, οπότε και με ένα απλό critical, μόλις πάει 120, έχει το crit του.
Και δύο κακά skirmishes φώναζαν όλοι στο chat. Ναι, ρε, αυτό πάντα γίνεται. Εδώ χάνεις το tower, πρέπει να δώσεις inhib. Το θέμα είναι ότι σε 30 βγαίνει ο Elder και πρέπει να μπορείς να κάνεις approach. Αν δεν μπορείς να κάνεις approach τον Elder, τελείωσε. Μετά με Elder, εντάξει, δεν μπορείς να παίξεις ποτέ 100%. Και έχει flash ο Alvaro και ο Alvaro με το flash. Εδώ, αν μπορείς να παίξεις fight, by the way, και πάρεις τον Elder εσύ, είναι το μεγάλο το comeback. Αλλά η Camille Pusher πηγαίνει back, θέλει Sterax. Sterax ο ένας, Frozen Heart ο άλλος, Infinity ο τρίτος. Οι άλλοι έχουν τα spikes, παρά αυτά κοινώνε γιατί τα spikes τι εννοώ, ότι ο Γκάλο θα πάει ζώνιας, ο Βάρος θα πάει ζώνιας. Ο Βάρος έβγαλε ολόκληρο Bloodthirster. What? What? Έβγαλε ολόκληρο item. Elder fight! Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι fight. Πιο πολύ σε μακελιώτη είναι, αλλά πάλι. Οκ, πιο πολύ σε... Έβγαλε Infinity η Σένα βέβαια. Η Σένα τώρα είναι πολύ δυνατή. Αλλά το θέμα είναι πόσο χρόνο θα έχει. Σεν του ζηλεύεις που παίζει καλύτερη ρέλα από σένα. Ναι, ο Caps είναι back, αλλά έχει teleport. Το θέμα είναι πως εδώ αν μπορεί πάνω. Ο Skewmon δεν έχει 16, να το engage. Πιάσαν Hansama, Hansama dead. Και η δυνατή Σένα δεν θα παίξει το game. Και εδώ ήταν ρε φίλε το ένα άτομο που μπορούσε να σε κουβαλήσει. Το ένα άτομο που μπορούσε να παίξει το fight απλά πέθανε. Αι. Bye. Ω, μα λέει, τον έκοψε και πάνω στον dash. Τι άλλο να κάνω, λέει ο Αλβάρο. Τι άλλο να κάνω. Το αλογάκι είναι πανέμορφο. Σεν του, μήπως ρε φίλε δεν είσαι καλός με ρέλ. Και απλά η ρέλ είναι broken. Παίζει να είναι αυτό. Τώρα αυτό γιατί έπρεπε να το πεις. Δεν τους αφήνουν να κάνουν τίποτα. Εδώ η Σένα μπήκε οριακά στο range της Ρελ. Ξέρω ότι δεν έχει flash, πρέπει να μην είχε flash για πάρα πολύ λίγο. Και απλά πήδηξε κατευθείαν μέσα και πήδηξε μέσα και ο Pantheon. Αλλά η Σένα είναι κυριολεκτικά η μόνη που μπορεί να ξεκινήσει το fight και να πάρει κάτι για την ομάδα της. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου, νιώθω πως ο Skewmon είναι solid warrior. Ότι είπαμε ο Skewmon είναι ένας jungler που αν οι laners του παίζουνε θα κουβαλήσει κάθε game. Εδώ πέρα έχουμε δει ρε φίλε του στο early game το πλάνο των G2 είναι πολλές φορές να σκελάρουν και χάνουν τα fights. Το πρόβλημα είναι ότι χάνουν τα fights. Γιατί τους έχετε δει να κερδίζουν fights σήμερα. Οι άλλοι είναι πολύ πιο λοκαρισμένοι στα fights. Καλό hook, αλλά το θέμα είναι αν υπάρχει damage. Το χιλιάρισα down ήρθε. Wait, τους παίζουνε με Elder. Τους παίζουνε με Elder. What the fuck? Και αποφεύγει και το ulti. Wait, το Supa έχει flash. Το χρησιμοποιεί, δεν έχει flash. Ulti από τον Caps. Δεν θα μπει στο ulti ο Caps. Μπεϊτάρουνε το taunt. Έχουν ακόμα Elder. Προσέξτε. Το hook. Παίρνουνε πάλι μέσα. Έχουν πιάσει τον Mirwin. 1,8 είναι dead. Γυρνάνε πάνω για να βαρέσουν τον Jojo. Γιατί τρώει damage. What the fuck. Το HP του απλά είναι full. Όχι για πάρα πολύ. 4 kills. Για στάκα. Για στάκα. Πήρανε gold. Η φωνή μου πεθαίνει. Η φωνή μου έχει Baron, μαλάκα. Έχει Baron. Δεν το πιστεύω. Το κάνατε πάνω σε Baron. What. Του κέρδη. Είπα. Παιδιά, έχετε δει τους G2 να κερδίζουν fight. Και τους κέρδισαν fight με Elder. What? Τους πιάνουνε, τους σηκώνουνε, κάνουνε damage, πάμε back. Η Σένα μου έχει 145 stacks, full αντικείμενα. Το tower! Να μην πέσουν και τα δύο μόνο, θα βγει το άλλο. Χάσαμε.
Hey, τα towers βγαίνουν σε 3 λεπτά, ο Elder βγαίνει σε 3:20, είμαστε safe. Δεν θα έχει Elder μέχρι να βγουνε. Αλλά ο Han Sama δεν έχει flash. Αλλά έχει 160 stacks. Fuck! Bro, 160 stacks, farmar. By the way, Han Sama, πούλα το rapid και πάρε Runans. Να ανατριχιάσουμε ρε φίλε όλοι να γίνουμε ένα με το πάτωμα. Σε παρακαλώ. Εδώ ο Hans πρέπει να ζήσει. Αλλά τώρα και ο Caps είναι δαίμονας. Ο Fortnite δεν μπορεί να σπαμάρει, τον έκανα time out. Μπαίνουνε! Ωραία, να μην πιάσουνε τον Hans. Ο άλλος, η Rel μαλάκα περιμένει με τα λογάκια και το flash. Wait, αυτό δεν πάει άσχημα. Τα δύο carries μου βαράνε. Ο Caps κάνει πανέμορφο ζώνες, γυρνάμε πάνω στο μυρμηνό. Όχι και οι 4! Το Caps! Αφήσαμε τον Caps μαλάκα, ξεχάσαμε το Rise, τα τρέλα. Han Sama ακόμα μπορεί να παίξει το Fighter μέσα όμως για να κάνει ο άλλος το δικό του tanky play. Το κάνει, μπορεί να πάρει kill, βαράει ο Super, άπειρο tax, είναι ακόμα ζωντανός. Φλασσάρουν πάνω στον Hans. Το damage είναι πολύ, μπορεί να πάρουν το kill και μετά να πάρουν το ace. Γιατί αφήσαμε μόνο του τον Caps, σε παρακαλώ! Για να κυνηγήσουμε τον Mirwin. No! Ρασάιον. Θες κάτι safe στο mid. Άνι. Και έχεις βγάλει και την Τριστάνα για τα buffers και για τους δύο ρόλους. Και πρέπει να παίξει... Πρέπει να παίξει Silas. Αν απλά παίξει Silas και το στείλει ευθεία. Ξεκίνησε πάλι μαλακία με αυτό. Περιμένετε, κάνω F5. Slow G2 once Hello. more control the pace of this game. That seems to be the way forward. Mirren puts a trap in Δεν στα εμάς βέβαια στο chat. that he gets a little bit of a heads up if Όχι. someone starts Δεν να πλησιάσει τον κόσμο, ρε. It seems a little bit once bitten twice shy. Yeah, fool me once, shame on you, etc. It's going to be the ghost here for Han Ρε φίλε, γιατί το παθαίνει αυτό, παιδιά, περιμένετε, θα αλλάξω στο YouTube. Το Twitch τα πίνει. As I would have maybe thought that Super match it, but it's going to be the barrier for him. So a little bit of early game lane power for Supa in the summoner department. Also the phase rush for LeBron. Και γιατί για κάποιο λόγο, ρε φίλε, στο Twitch μου τα πίνει. Δεν γίνεται αυτό. So good at punishing those engaged supports. But again, maybe the game is more about getting LeBron out of lane, trying to get him more active on the map. With the Vi in the jungle, though, I imagine we may be in a situation where we don't see a lot of early action from G2. Yeah, I feel like it's kind of a Wait, ακούω από λάθος source. Ακούω από λάθος source. Follow-up stun connects on a minion, Caps flashing out, but the early flash devastating for any potential repeat ganks. And G2 are caught unawares. Τότε με αυτό που το είδαμε. Live είμαστε. Oh, bro. That's crazy. I mean, Elyoya is just everywhere this game. G2 were not prepared for the Raptor late event. Ελιγιόγια level 2 gang έχοντας κλέψει τα κοτόπουλα. Και μετά έρχεται στο mid lane φορτωμένος και έτοιμος. Αν έβλεπα την Νίκο πριν, ρε, ισχύει. Yeah, I think they need to find somewhere, and I think this will also be a bit of a question mark for me onto Alvaro. When you think back to Alvaro over the last year, he's been in the LEC. Αλλά άκουγα το Twitch. Has not been the strongest of picks for him. He has been the one that has been that engage tool and kind of needed to step up to be that engage tool for MKOI, and they have struggled in the past. Οκ, χάσαν τα Raptors, αλλά επειδή τα πήρε πρώτα τα Raptors στο Ελιγιόγια, θα βγούνε και σύντομα για να μπορεί να τα ξαναπάρει. Με Twitch παίρνει 2K ποιότητα στο streaming. Έχει καιρό που μπορείς να το κάνεις αυτό. Αλλά νομίζω ότι κάνεις το encoding από το PC σου, κάτι τέτοιο γίνεται, είναι περίεργο. Το ακούμε δύο διαφορετικά sources. Όχι. Ultimates to steal away, set up for success in the early laning phase, courtesy of the early gank. But of course, Annie's range advantage still makes this a pretty tough one to play out. Yeah, so tough matchup for this Silas early on.
Ο Caps πούσαρε ο Λιζιό και βγήκε από πίσω του και έπρεπε να φλασάρει ο Caps, αλλιώς μετά μπορεί να είχε το πρόβλημα ότι η Pop θα τον σπρώξει. Απλά νομίζω πως έχει λάθος ήχο το τέτοιο. Το LEC έχει μπερδέψει τους ήχους. Γίνεται αρκετές φορές αυτό, αλλά γίνεται όταν υπάρχει κάποιο bug. Ακούμε όντως την Ίνταλη που τρεϊντάρει, ρε. Γιατί γίνεται. Στο LEC έχεις 4 spectators. Ο κάθε spectator έχει τη δικιά του κάμερα. Οπότε έχουν τον ήχο από αυτόν τον spectator, αλλά την εικόνα από άλλον. Κερδίζει κόη 2-0 γιατί είναι στημένο. Για την απόδοση. Έτσι δεν λέμε εμείς εδώ. Εντάξει, Kai'Sa είναι μπροστά. Αυτό το Zeri pick, ρε φίλε, για μένα ήταν ρίσκι. Ήταν ρίσκι γιατί έχει το θέμα ότι μπορεί να μείνει πίσω και οι άλλοι έχουν lockdown. Έχασε το κάνον. Φάγαμε -1. Όχι, όχι, όχι. So much pressure is on Hansama, right? Broken Blade taking a losing matchup, caps on a utility champion once again. It's Hansama who needs to be the carry in this game. Δεν κουράζονται, ρε φίλε, να φωνάζουν τόση ώρα. Ένα παιχνίδι στο ποδόσφαιρο κρατάει 1,5 ώρα, σωστά. Εδώ αυτό το series μπορεί να κρατήσει 5 ώρες. 5 ώρες φωνάζετε στα γατσί και είστε τρελοί, ρε. Άρα, όχι, άρα irrelevant. Εδώ πέρα έχουμε Έλληνα στο τελικό, ναι. What? Ο ένας Έλληνα έμεινε εκτός, αλλά έχουμε τον άλλο Έλληνα στο τελικό. Γι' αυτό είμαστε με την G2. Πάντα για αυτό τον Ίνταλη, από τι χάνει. Οκ, δεν ξέρω, ρε φίλε, αν αυτό τον Ίνταλη υπάρχει κάποιο pick που το κερδίζει. Αν το safe counter πει είναι ο Sion. Είσαι πάντα έτσι. Damage υπάρχει. Έχουν γρήγορο pick, ρε, γιατί και οι άλλοι τι έχουν, 2 targets έχουν που κάνουν damage. Αν σκοτώσουν γρήγορα τον Supa, το fight μετά παίζεται. Είναι gang bot. Ρε, το έχουν πνίξει με τους ήχους. Θα τρελαθούμε. Wait, ο Αρκούδος είναι δικός μου ή δικός τους? Δεν έχουν βγάλει μεγάλα leads, μόνο το bot είναι μεγάλο lead. Που πιέζει Kai'Sa, τουλάχιστον ο Sion κάνει sustain, παίρνει HP. Δεν θα πεθαίνει μετά, γιατί και οι άλλοι. Μόλις πεθάνει ο Supa, δεν έχουν damage για τον Sion. Αυτό θέλει να παίξει G2. Η G2 έχει ένα πλάνο που λέει ότι κάνουν one shot γρήγορα τον jungler τους, το AD τους, και δεν μπορούν να κάνουν μετά damage στο front line μου. Είναι safe. Οι ήχοι γιατί είναι τόσο doom. I do want to say though, for G2, I think this early game, I mean this is the best early game we've seen from them thus far, for sure. But also if you look at the nature of the matchups, you have an Italy top, which is πανεύκολος δράκος. Τον μαζεύουνε και προλαβαίνουν να πάνε πάνω. Και προλαβαίνουν να πάνε να παίξουν τα Voids. Και τα Voids είναι το πιο σημαντικό, όχι, απλά θες να κάνεις deny μερικά από την Ίνταλη, γιατί αν η Ίνταλη πάρει Voids μετά θα σε τρέχει. Okay, θα σε πηγαίνει όπου θέλει, θα έχει αυτόν τον πρώτο λόγο και δεν θες ποτέ να μπορεί να κάνει split push, ειδικά αν πάει και το δεύτερο item Hollow Breaker. Θέλουμε 6. Ο Λάμπρος πάλι δεν είναι 6. Και θες τόσο πολύ να κλέψεις ένα, αλλά αν πας τώρα θα πάρει το ult του Alistar, ο Jojo και μετά θα σε παίξουν fight, δεν μπορείς.
Χάνουν σάμρα 2 kills. Θέλει γρήγορο skill να βγάλει τα δύο αντικείμενά του. Βλέπω BF. Δεν έχουμε όχι. Εντάξει, λογικό. Θες ένα AP source, ένα AD source. Οι υπόλοιποι κάνουν απλά το δικό τους κομμάτι. Έχεις και τη vibe που κατεβάζει armor πιο εύκολα. Αυτό φαίνεται καλό γιατί τώρα θα φάει ulti. Το θέμα είναι αν μπορούν να σκοτώσουν πριν πεθάνουμε. Δεν έχουμε ακόμα level 6, αλλά θα πάρουν το kill. Και φεύγουν πίσω. Ο Alistar τώρα έχει ulti. Θέλει να γυρίσει για να παίξει το fight και ο Ελιόγια δεν θα αναγκαστεί να κάνει flash. Θα αναγκαστεί τελικά. Γιατί ο Λάμπρος το κυνήγησε αυτό, αλλά στο τέλος μπορούν να πάρουν το kill. Είναι kill πάνω στην Κάισα για να ξεκινήσει λίγο positive το παιχνίδι. Και αφαιρούν και αρκετά summoners με την Κάισα να κρατάει τα δικά της και ο Σκιούμον. Το μόνο flash ήταν του Λάμπρου. Bro, τι βλέπω, η Νίνταλη απλά φαρμάρει plates. Ο Μπρόμ δεν παίζει League of Legends, παίζει Balloons. Καλό. Αυτό το game, παιδιά, δεν είναι όλα τα games είναι playable για την G2. Το θέμα είναι να μπορέσουν να εκτελέσουν λίγο το early game και να μην μείνουν 100.000 πίσω. Και τώρα πρέπει να προσέχεις. Πρέπει να προσέχεις γιατί η Vice σου δεν έχει ulti και μόλις το βγάλει μπορείς να ξαναγκανκάρεις. Μπορείς να ξαναπαίξεις το play. Ο Sion 10 CS πίσω, αλλά εντάξει σιγά σιγά, κομμάτι. Είδε wave clear. Go AD Kai'Sa. I think he should still. I would like to see him go more on hit, but he does have great tools to go in, set him up for success, and he also has. Πήραμε και plate. Άσε ρε ύποπτε που πήραμε plate, ακουπήσαμε και tower. Ωραία, Yuntal έτοιμος, τα κάρει από τώρα μπορούμε να πάρουμε το crit. Όχι τόσο relevant από το πρώτο αντικείμενο, πιο πολύ relevant στο δεύτερο. Είναι το καλύτερο δεύτερο item spike. Ο Caps παίζει την Ανούλα, αλλά ακόμα δεν έχει items. Έχει whatever items. Τι παίζει ο Broken Blade, ρε φίλε. Τόση ώρα παίζει για να μην πατήσει την παγίδα και την πάτησε. Και βλέπεις τώρα αυτό το τέρας με το κλεμμένο Alistar ulti που σου στοιχιώνει τα όνειρα. Και σκέφτεσαι τι μπορώ να κάνω εναντίον του. Η απάντηση μάλλον τίποτα. Γιατί μόλις το κλικάρει το damage που δέχεται είναι μηδενικό. Αλλά το τον μπέιταρες. Κάτσε, εδώ υπάρχει παράθυρο για re-engage, το πάτησε πάρα πολύ γρήγορα. Το πάτησε πολύ νωρίς. Εδώ μου είπες του μπέρδε πάλι, αλλά εντάξει, ο Μπρόμ είναι κάτω, ο Broken Blade είναι αυτός που δέχεται την πίεση. Κράτα Broken Blade, πάμε HP! Χάρη θα πάει Κάισα, φαντάζομαι full AD, full crit. Και full χαρά. Essentially blinding, knowing that there's something getting cooked up here, or it's an Italy he's forced to go face to face with. As this game goes on, though, I think it's going to be tough for Super to play out these fights. You get point and click from Skewmond, you get the ult from Caps to follow up, and you just don't get to play the game for about 4 seconds, which should be enough for follow up. But Ayoya finding Skewmond. Θα μπορούσε, δεν έχει flash. Εδώ ο Λάμπρος κάνει combo. Το έκανε, το πήραν το κιλάκι. Το πήρε ο Skewmond με το red buff. Δεν μπρόκαρε electric το Caps νομίζω. Πολύ καλύτερο δεύτερο παιχνίδι. Πολύ καλύτερο. Αυτός δεν έχει ulti. Τον επιάσαμε, θα τον σκοτώσουμε κιόλας κι άλλο για τον Skewmond και τώρα είναι στο 2-0, 3-0 το σκορ. 1000 γκολ προβάδισμα. Βρήκα να στα κάνει μετά με το Q. Έχουμε BF μέσα, νομίζω ότι... Δεν θυμάμαι σε ποιο level το παίρνει το Q. Όχι, δεν το παίρνει, με το item δεν το παίρνει. Θέλει δεύτερο, θέλει Infinity. Ζου. Αυτός ο Alistar τρέχει γρήγορα. Τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, είναι επικίνδυνος. 2 δράκι, 3 kills. Πηγαίνει OK. Ούτε είναι playable, όχι. Θα έλεγα όχι.
kind of single strong point on the map, but the difficulty of a champion like this Nidalee is it's often so hard to turn that Nidalee's lead into a lead. Το θέλει σίγουρα αυτό. Alvaro interrupting the resets on the bottom side though will net the tower on the bottom half of the map for MKOI. So at least that is something. Θα πάρουν tower. Όχι, είναι το πρώτο tower στο παιχνίδι, Adding to all that damage that Miran has done, plus getting gold into the hands of Super. Γιατί έχουν φαρμάρει πάρα πολλά plates. Αν δούμε, το top έχει χάσει 3 plates, το mid έχει χάσει 2 plates, το bot έχει χάσει tower. Έχουν φαρμάρει μπόλικα. Και στο top ο Sion. Even στο farm, εγώ πιστεύω ότι αυτό μετράει. Στο gold θα είσαι σίγουρα πίσω. Nidalee παίζει ο άλλος, αλλά μετά γίνεται useless. Καλησπέρα, Λευτή. 1248 gold. Είναι ο λόγος που είναι even. Και ο Silas παραμένει και λίγο μπροστά, ναι, εκεί, αν δεν πήρε το kill. Η μεγάλη διαφορά, η μόνη διαφορά είναι στο jungle. Ωραία, ας ελπίσουμε ότι η Nidalee θα παίξει το game, ρε φίλε, που γκρουπάρει για να παίξει teamfights. Γιατί αλλιώς έχουμε θέμα. Τι βάσανο είναι αυτό με τον Nidalee να βαράει autotax. Δεν τη τούνι καν, όχι απαραίτητα. Το Silas Zeri γίνεται πάρα πολύ μεγάλο threat. Και ξαναλέω, αν θέλει ο Mirwin να πάει full split push, μπορεί να πάει full split push. Δεν χρειάζεται να γκρουπάρει ποτέ, αλλά δεν έχει δημιουργήσει μεγάλο lead. Στο late κερδίζει η ομάδα που θα κάνει execute το comp της. Situation for MKOI, because traditionally when we look at the drafts and when they've been successful, it's hey, we have ease of follow-up and ease of engage to set up for so many of our players. Like, even Ρε φίλε, το 3-0 θα ήταν πάρα πολύ σκληρό. Θα ήταν πάρα πολύ σκληρό. Bye. Πάλι πήρανε ulti Alistar και πέταξαν και τον Alistar από το σπίτι. Βέβαια εδώ Sion με ένα τη μόλις proc, το tower θα το έριχνε πάρα πολύ low, αλλά φεύγει. Είναι όμως και αυτό το Sion που πήρε τέρας απέναντι σε Zeri. Θα είναι δύσκολο. Ο Sion να πεθάνει θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχει πάει το MR αντικείμενό του, θέλω τώρα μόνο armor. Ο Nida βαράει γρήγορα γιατί δίνει attack speed στον εαυτό της με το ε. Να βλέπεις εδώ, ο Caps δεν μπορεί καν να πάει για μεγάλο trade, γιατί το μεγάλο trade θα το χάσει 100%. Αλλά δεν του κάνει και πάρα πολύ damage. Δεν βλέπω να τον ενοχλεί τον Jojo. Ωραία steps. Για να κερδίσει ελάχιστα το trade. Πόσο σπαστικό είναι αυτό, ρε φίλε. Τι είναι αυτό το top matchup. Το ίδιο είναι και attack speed. Είναι παντοδύναμο spell. Είναι ο ορισμός της παντοδυναμίας. Δεν μπορεί να τον πιέσει, παιδιά. Ο Sion είναι μια χαρά αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ χαρούμενος, οπότε βλέπω δεν χάνει καν CS. Οχ, πού πάει? Απλά τον ούλταρε για να έρθει το backup. Εντάξει, έχουν face rush. Πάνε να γυρίσουν στον Jojo, αλλά ο Jojo κάνει καλά change flash Q ultimate από τον Alvaro, γιατί απλά θέλει να παίξει όλα τα κουμπιά του, αλλά δεν παίρνουν κάτι. Ο Skirmishes χάνει το flash, μπήκε πάρα πολύ deep, αλλά θα πάρουν flash πίσω. Ένα even trade μεταξύ των ομάδων που κανείς δεν βγαίνει μπροστά, ακόμα και το gold είναι even. It's a half a wave. MKOI don't expect it. They assume, hey, hands off. Time for a bit of a parlay, but instead G2 full aggression on the top side of the map. They're hungry for blood. Έχει flash. Το να πεθάνει φαίνεται πάρα πολύ unlikely. Εντάξει, αν το τραβούσαν αυτό και μπαίνανε μέσα θα ήταν απίστευτο. Κοίτα, gold positive θα βγει μόνο αν πάρουν το tower και από ό,τι βλέπω θα το πάρουν. Δεν υπάρχει κάτι για να του σταματήσει.
Το χεραλντάκι εδώ πέρα βγάζει value, αλλά εγκαταλείπουν το soul point για να βγουν gold 1500 gold μπροστά. Ρε, μας πιάσανε. Μας κόψανε. Έλα εσύ εδώ. Κάτσε μην μας γυρίσουν κιόλας, γιατί η Zer είναι πάνω από τον τοίχο. Αλλά αυτό είναι δικό μου, λέει εδώ Skirmishes. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ αν έφευγες. Εδώ Χαν Σάμα λέει στην κάμερα, παιδιά, απλά μην τρολάρετε και κερδίζουμε. Ότι απλά μην τρολάρετε και το game είναι free. Έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε και παραπάνω. That's the position that they find themselves, right? Supa needs a bit more time to scale up. Han Sama getting closer to second item here. Kaisa, the potential to just force these plays around any of those pieces of CC present across every other member of Εδώ το comp που έχει G2 θα μπορούσε εύκολα να είναι game ένα comp. Έχει champions τα οποία θα ήταν άκρος playable. By the way, ο Sion είναι even gold. Το οποίο είναι τρελό. Ότι είσαι even gold με Nidalee παίζοντας Sion, απλά έτσι πρέπει το matchup. Έχεις δείξει άρτια χρήση του Sion πάνω σε Nidalee και την κρατάς even. Ο BW can cancel Vi, ναι, όλα τα does. Disengage comp that's great at receiving engage, but then if you're not even stronger, you have no way of starting a fight yourself or getting picks, so you're just on that receiving end but losing. By the way, ισχύει ότι ο Fearless έβαλε πρώτος, ο Mirwin έβαλε πρώτος στην Nidalee. Και τον κοροϊδεύαμε κιόλας, λέγαμε σε παρακαλώ μην μπικάρεις Nidalee, από πέρσι. Φέτος το έβγαλε ο Desai στην αρχή. Και μετά το έπαιξε ο Zeus, αυτό το έκαναν legitimize. Γιατί όταν το έπαιζε μόνο Mirwin το λέγαμε clone pick. Αλλά όταν το πήραν οι Κορεάτες είπαμε ok, μπορεί να είναι normal. Μα ο Mirwin δεν έχει κανονικό champion pool. Ο Mirwin το champion pool είναι μόνο της yes. Το πρόβλημα με αυτό το παίκτη πέρσι ήταν ότι δεν έπαιζε μέτα. Καλό. Και στο HLL το είδαμε, το ξέρω εκεί ήμουν, αλλά το είδαμε καιρό αφού παίχτηκε στην Κίνα. Ναι, αλλά πάλι εδώ η G2 στο λάρι. Το είδες 3 μέρες μετά την Κίνα. Πες μου ημερομηνία που το παίξατε. Βρες ποιο game ήταν, 3 μέρες δεν ήταν με τίποτα. Βαριέμαι να δω, ρε φίλε κάνε κάτι, τι κάνεις αυτή τη στιγμή και βαριέσαι να δεις. G2 kind of just get to hold on to this map state until you end up in a position where, okay, Dragon is up and Adakan is up, and we have the teleport advantage. The good news for MKOI is, despite the deficit, despite being a bit behind in terms of overall, βλέπω leg. They broke mid lane tier 1. Σεβαστό. Super important objectives. I think G2 have yet to do. Να το ψάξω τώρα, φίλε, να σου πω. A bit more control around that part of map, even now as Mirwin breaks another tower on the top side. Εδώ ο Λάμπρος, δε φίλε, παίζει πάρα πολύ άγκρο, αλλά θέλεις να βρεις τον Σούπα. Αν βρεις τον Σούπα, η ζωή σου είναι καλή. Για τώρα βρίσκουμε τον Αλβάρο. Θα πέσει κάτω, ωραίο το cancel το πέρα από τη Vi, γιατί δεν φεύγει μακριά από την Poppy και μετά μπορεί να βαρέσει να βάλει λίγο τα debuffs. Πιάνουνε τον Hans, αυτός φλασάρει σε δεύτερο χρόνο, αλλά μετά μπαίνουν μέσα και αρπάζουν κάτω τη γάτα, τη σπάνε. Κυνηγάνε τον Caps. Τα chains εδώ πέρα θα πετύχουνε, όχι, αλλά το slow φαίνεται να είναι αρκετό. Ο Caps δεν έχει stun. Και ο Τζότζο είναι πολύ κοντά στο να πάρει ένα kill, το πρώτο για αυτόν και την ομάδα του, αλλά μετά η Vi αφήνει slow και έχω φέρει όλο το καλό το backup. Πάρε το ulti, δεν πειράζει, σε πάλι Dead Broken Blade με τα credits. Αλλά αφήσαμε τον Σούπα να ποσάρει mid, ο Σούπα θα πάρει tower. Ο Σούπα θα πάρει tower, φίλε, οκ, κάτι κάνει. Σούπα. To set up this team fight. G2 get the Adakan, and it's a quick reset away from a dragon on the bottom side. But Alvaro and Oyoya trying to get any sort of control over River. Δείτε εδώ το ultimate του Skirmishes. Οκ, παίζουν το fight, η Poppy κάνει ulti και ο Skirmishes πατάει ρο, ίσως για να μην buy back, να μπορεί να παίξει το fight.
Το Vi, ρε φίλε, φαίνεται παντοδύναμο. Πραγματικά φαίνεται να μην έχει counter. Οχ, θα φάει stun. Αλλά έρχεται το backup, είναι πάρα πολύ κοντά η υπόλοιπη ομάδα. Sion, κρασάρουμε. Αλλά δεν πετυχαίνουμε τίποτα. Μπρο, Σούπα το τζούκαρε. Βέβαια, ο Σούπα, εγώ βλέπω το HP του να πέφτει επικίνδυνα και εδώ η Vi μου δεν πατάει ulti. Φοβάται να μπει μέσα μόνη της γιατί θα τραβηχτεί. Καλά να δείτε το Sion, δεν είναι αστείο. Η Zeri θέλει 2 items. Η Zeri θέλει 2 items, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τι μετράει ο Σεν του, φίλε? 2 έξτρα από αυτά που έχει. Rengar counter για Vi. Rengar, ρε φίλε, δεν νομίζω να παίξουν γιατί αυτά τα παιδιά έχουν... αγαπάνε τον εαυτό τους. Δεν είναι σαν το revenge. Sion είναι χαζό. Εγώ σας λέω το Sion. Οκ, θέλει nerf στην passive. Είναι μία από τις πιο broken passive στο παιχνίδι. Οκ, στακάρει πανεύκολα. Πανεύκολα. Και δίνει full καλό και σταθερό gold value. Είναι mad. Δεν είναι καν το passive, είναι το W, έτσι. Είναι το W. Just get to walk forward and press or if it works for them. And that's the problem when you play this sort of disengaged comp. Yeah, you're great at disengaging, but enemy team has all the agency of when the fight actually begins. They have the decision-making power that you lack. Certainly do. And it's a different case if you're the one ahead in gold. If you're the one who's first on the objective, it makes it so easy because they have to come to you. But you're down in Drakes. You're behind in the game and Elyoya is going to be... καλό κυνηγητό, εγώ θα πω εδώ πέρα. Θα πάρουν και άλλο kill και δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Ελιόγιας. Ο Ελιόγιας αυτό το game πήρε το counter pick, αλλά δεν έχει δουλέψει καθόλου και όντως μπορούν να πάνε Baron. Έχουν Kai'Sa για το damage, έχουν Annie για το zone, έχουν Sion για να μην πεθαίνει ποτέ. Νομίζω ότι οι ουρανοί δείχνουν game 4. Το θέμα είναι αν δείχνουν σωστά είναι χαλασμένοι. Αγελάδι. Αγελάδι πιάνει τη γάτα. Φανταστικό, σαν National Geographic. Ωραία ανταλλαγή εδώ. Χαν Σάμα μπήκε μέσα, αλλά έφαγε ulti. Ωραίο στο Q, μπορεί να καθαρίσει. Βέβαια είναι μόνος του πάνω σε 2. Μπορεί να τα σάρει μακριά και μετά ο Sion λέει: Πω, το HP μου είναι ακόμα full. Πόσο κρίμα θα ήτανε. Αν απλά δεν πέθαινα ποτέ. Αν απλά δεν πέθαινα ποτέ, φίλε, δεν νιώθει μία. Ότι παιδιά δεν μπορώ να φωνάξω. Ο λαιμός μου είναι χάλια. Δεν έχω άλλη αντοχή μέσα μου. Skewmond, πάμε να φύγουμε, λεβέντη μου. Τι έπαιξε, ρε. Τι έπαιξε, ρε. Άντε γεια. Μας έφαγε την αγελάδα, απλά μας την έκανε ouch. Όχι ouch. Κατάλαβες. Εδώ ο Hans καλά το έπαιξε. Απλά έκλεψε ulti από τη Vi ο Jojo και τον ακολούθησε πάνω στο play, όπου τον περιόρισε πάρα πολύ στο πόσο damage μπορεί να βγάλει. Εδώ και τον ακολουθεί πάνω στο dash. Ήταν ωραίο play από τον Jojo. Αλλά μετά ευτυχώς ο Skewmond έχει flash, μπορεί να πάρει το kill και το στολάρει πάρα πολύ. Εδώ ο Skew το παίξε perfect. Nasty Vi. Το έχει παίξει 3-1. What? Αυτό ήταν πάρα πολύ ευθειακό, κυρίες και κύριοι. Πάρα πολύ ευθειακό. Free Baron, εντάξει, πάρα πολύ. Ω, Αγελάδι είναι έτοιμο να πάρει εκδίκηση. Πέτα τον. Assist. Pong.
Δεν τον πετάμε ακόμα, φίλε. Σε λίγο. Θα κάνουμε layer το CC. Okay, θα ξέρετε, θα πει layer. Θα πεθάνουμε. Όχι, φίλε μου, ο Αρκούδας θα τους παπώσει. Σιγά μην πεθάνουμε κιόλας. Θα φέρουμε πάνω και τον δικό τους. Θα φέρουμε πάνω και τον κύριο με τις αλυσίδες. Και Soul. Έτσι, αυτό είναι και Soul. Δεν προλαβαίνει ο Mirwin να έρθει. Έχει teleport, εντάξει. And now G2 just get another summoner spell on top of that Baron with 35 seconds until a mountain soul for this G2 squad. This game feels over for MCOY. Certainly does. Caps flashless on a different champion that might feel incredibly important. Maybe if they can find a pick, but for Annie, one round of cooldowns. Το θέμα είναι αν θέλουν Soul. Εγώ πιστεύω ότι αξίζει. Γιατί παίρνει το Soul, ο Sion σου μετά περπατάει μέσα στο Nexus. Τανκάρει ό,τι υπάρχει μπροστά του. Ενώ ο Σούπα έχει αντικείμενα πάλι δεν μπορεί να κάνει damage. Ο Sion είναι η επιτομή του unfair. Βάει 3 items, Άννη 3 items, έχει καπέλο, οπότε εδώ η Άννη έχει flash, δεν έχει, το έκανε πριν. Της κόβεται λίγο η φόρα για το πόσο aggressive μπορεί να μπει, αλλά οριακά ρε φίλε απλά θέλει να κάνει μία ulti, να πάρει το μισό HP από τους πάντες και μετά να φύγει. Αυτό ήταν solid game, ρε φίλε. Μπράβο τους. Μπράβο τους. Αλλά τι κάνουμε τόση ώρα, για ποιο λόγο τόση ώρα δεν παίζουμε solid game. Πού ήταν το solid game μας? Γιατί τώρα πρέπει να το κάνουν άλλες 2 φορές αφού με το καλό τελειώσει αυτό. Ο Γιώργια εδώ μας δίνει λίγο χώρο, ρε φίλε. Δέχεται πάρα πολύ damage. Ο Skirmishes είναι low, αλλά έχει και στέραξ, οπότε δεν κινδυνεύει απαραίτητα. Παίρνουμε το teleport από τον Mirwin, όπου είναι το καλό. Ξέρετε γιατί είναι even, 320 farm. Φαρμάρει ό,τι κινείται. Νίταλ τι βγάζει, φίλε, έχει πάει το full damage build. Και έχει πάει το maximum damage build παίζοντας AD. But that mountain soul is here to stay, and the pressure is going to continue to mount on MCOY. I think the Sion is here to stay as well, as I just don't see them having the tools. Αυτός ο Σέον είναι σαν τείχος. Οκ, είναι σαν έπεσα σε τείχο και να ζητάω βοήθεια γιατί χτύπησα το κεφάλι μου υπερβολικά δυνατά. Το έχετε πάθει αυτό? Αν όχι, το Magic Pen έχει πάρα πολύ Magic Damage. Παίρνουν μέσα. Αλλά πέφτουν πάνω στο W Poppy. Η Poppy ήταν κρυμμένη στο μπουσάκι και ένα καλό W κόβει τη φορά από την Geisa, κόβει τη φορά από τη Vi. Ο Sion δεν νιώθει τίποτα, οπότε είμαστε ok. I mean, it's a bit of an overforce by LeBron there as he flashes in, tries to go on the Pumpy, but you just don't feel like there's any punishing factor from MCOY. They can't chase them down. They can't really do anything. You need a miracle if you're MCOY. You need to hope that you can catch someone out and just run that down that mid lane, try and end the game, but that feels like such a far away dream. Φαντάζεστε ο Σούπα να κουβαλήσει. Φαντάζεστε με κάποιο μαγικό τρόπο αυτή η Ζέρι απλά να πάρει το game στις πλάτες της, επειδή είναι τόσο fed. Αυτό μου θυμίζει το προηγούμενο game, όπου είχαμε εμείς Σένα και η Σένα ρόλαρε. Και παραλίγο να το κερδίσει μόνη της μέσα στα fights. Και εδώ ο Σούπα τα items τα έχει. Το wave θα το πάρει στο mid για να πάρει 16 σιγά σιγά. Αλλά είναι πάρα πολύ πίσω σε άλλα πράγματα. Ο Σάιας είναι 18. Είναι level 18. Η Νίταλ πηγαίνει Magic Penetration, φίλε. Εδώ τα έχει 2 bit. Ο Mirwin φτιάχνει τα build στο Moba Fire. Οκ, πραγματικά Moba Fire. Moba Fire. Engage on your own side because you're a team that if you don't have that you look lost.
Yeah, and I think they will be looking at picks like the Leona for Alvaro that's still up and available, unless it does get banned away. But then it starts to teeter into things like the Ornn. Και ο Silas έχει 3 items. Πήγε καπέλο βέβαια. Didn't look the best on some of these tanks in the past. Είναι η καλύτερη επιλογή. Depends. Θα μπορούσε να έχει πάει άλλα αντικείμενα, αλλά για τώρα θα παίξει με αυτό. Αν καταφέρει πάλι να πάρει το ulti Alistar και να μείνει μέσα πολύ ώρα, το ulti Vi για να κόψει τον Hans, ήταν πολύ ωραίο play αυτό πριν. Ο Νιζέρι έχει 100% crit. Μπορεί να πάει Bloodthirster, μπορεί να πάει GA. Μπορεί να πάει Blade of the Ruined King. Αλλά ο άλλος έχει πάρα πολύ armor, οπότε και το Blade κάπα value θα βγάλει. Ναι, αυτό που οι Nidalee δεν πηγαίνουν Hull Breaker για να πάνε split push, εμένα με τρελαίνει, δραφτάρες Nidalee και δεν την πας στο side. Τι κάνεις ρε φίλε, γιατί είσαι εδώ? Δεν σε θέλω, φύγε, φύγε μακριά, μακριά. Πιάσαν τον Αλβάρο με το Hex Flash. Ωραία, τα μάτια μας τον Σούπα. Αν ο Σούπα... Όχι, πέταξαν τον Σάιον μακριά ρε. Πέταξαν τον Σάιον μακριά, αλλά ο Σάιον μπορεί να έρθει με το ulti. Απλά παίρνει και το flash του Mirwin. Ωραία, ulti κάτω από τον Σούπα. Αν απλά καητάρουμε και χάσει το ulti του είμαστε καλά. Γιατί μετά χάνει το damage, χάνει πάρα πολύ damage. Καλό είναι αυτό, μπαίνουν πάλι μέσα. Ξέρουν πως τώρα ο Σούπα έχει χάσει το μεγάλο part του DPS του. Το θέμα είναι πως οι Koi απλά παίζουν το stall game. Θέλουν να βγει ο Elder γιατί έχουν έλεγχο στο bot side και αν μπορούν να το αλλάξουν το map από το να παίζετε top που δεν έχουν τίποτα, τους συμφέρει. Γι' αυτό οι G2 ξεκινάνε γρήγορα Baron. Αλλά για να δούμε ποια θα είναι η απάντηση. TP υπάρχει στον Mirwin και το κάνει στο mid lane. Και προσπαθούν να κάνουν check, αλλά από ό,τι φαίνεται η προσοχή τους είναι στο wave. Θέλουν να παίξουν για τον Elder, δεν θέλουν να παίξουν για τον Baron. Flash. Πεϊτάρουμε flash στο flash. Οκ, αφαιρούμε summoners σαν να είναι καραμέλες. Δες τον Broken Blade τι κάνει φίλε, δες τον Broken Blade, δες τον Broken Blade. Τι κτίνος είναι αυτό. Το μόνο που μας σώζει, που τους σώζει, είναι η παλιά Ζέρι που κλέβει ασπίδες. Ο Jesus, ο Christ από τη Ναζαρέτ φίλε, τι είναι αυτό. Παίρνουν πάλι μέσα, Αλβάρο, 1000 συγγνώμη, αλλά έχει θέμα. Μετά παίζουν το fight και φέρεται πάρα πολύ καλό. Νέο Caps είναι low, αλλά ο Αλβάρο είναι dead και ο Ελγιό και το έχει βάλει στα πόδια. Με όλη την Koi να αιμορραγεί. Και μετά ο Ελγιόγια είναι αυτός που θα πάει στη βάση, αλλά Σούπα σου έχω νέα. Θα πας κι εσύ, αλλά με διαφορετικό τρόπο και λίγο πιο αιμοδιψή τρόπο. 2-1. 2-1. Κτίνος. Οκ, κτίνος. Ρε, δεν χάνει HP, το καταλαβαίνετε. Ο Σάιον δεν μπορεί να χάσει HP. Ήταν το μυστικό από το αρχή. Μπες μέσα στον έξω. Μπες μέσα, δεν θα πάθεις τίποτα. Οκ, 2-1. 2-1. Ακόμα υπάρχει ελπίδα, ακόμα υπάρχει σειρά. Γιατί γελάμε, τι έγινε? Το λέω να το. Θα μπορούσε. Αλλά πήρε Κασάντε φίλε, πόσο χαζό. Ωραία, please, πάρτε Yorick. Πάρτε Yorick. Πάρτε. Θα πάρει Κάσαντιν φίλε, θα πάρει Κάσαντιν σε Οριάννα. Θα πάρει Κάσαντιν σε Οριάννα, είναι τρελός. Να το Μούντο, σας έλεγα για το Μούντο. Το είπα πριν ξεκινήσουμε ότι κρατάει Mundo Pocket Pick. Οκ, ότι κρατάει Mundo Pocket Pick. Το θέμα είναι πότε θα το βγάζε. Το βγάζει τώρα. By the way, η Όρη όντως τον καπάρει τον Κάσαντιν στο laning phase. Τον δίνει συνέχεια. Γιατί τον αμπιουζάρεις, παίζεις μπροστά από τα minions. Σέντου, δεν ξέρω τι λες φίλε, δεν καταλαβαίνω αυτό που γράφεις. Γράφεις με κάποια αγγλικά γράμματα, αλλά δεν βγάζουν λέξεις. Τώρα έχουν damage να σκοτώσουν το Mundo, αυτό είναι το θέμα.
Ρε φίλε, πάλι έπαιξε όμως τέτοιο, okay. Πάλι έπαιξε Κάσατιν πάνω σε Οριάννα. Δηλαδή, αν το παίζεις σε Οριάννα, σε τι δεν θα το παίξεις? Κοίτα, παιδιά, υπάρχει λόγος που το έβγαλε. Γιατί το έβγαλε? Γιατί το Οριάννα μαζί με το Σκάρνερ δεν έχουν αρκετό damage για να σκοτώσουν τον Κάσατιν. Okay. Παίζει πάρα πολύ κόκκι γιατί γνωρίζει πως δεν υπάρχει κάποιο burst, δεν υπάρχει Zinzao, δεν υπάρχει... Είναι λογικό που το βγάζει στο 4 γιατί έχουν φύγει όλοι οι AD junglers. Και ο Κάσα τιμωρείται από AD junglers. Οπότε απλά το πηγαίνει τσιλαριστά, καταλαβαίνει ότι θα μείνει πίσω μέχρι ένα σημείο και μετά πιέζει. Πιέζει ο ίδιος. Εδώ πέρα Ελιόκια πηδάει πάνω από το ward, ωραίο σκυλίσιο play. Παιδιά, ο Ελιγιόγια κάτι ξέρει από τα wards, ρε φίλε. Εγώ πιστεύω ότι κάνει stream snipe. Βλέπει που είναι τα wards. Όχι, όχι, πολύ επιθετική. Θα είχε θέμα. Για τον Κάσαντιν. Μα ο Κάσαντιν ήρθε σαν counter pick, δεν μπορείς να ξέρεις τι θα πάρει. Wait, πάνε για dive πάνω στο support. Είναι cooked. Έχει W ο άλλος, μωρέ, δεν θα πάθει τίποτα. Ένα tower shot έφαγε, αν είναι δυνατόν. Έφαγε ένα tower shot και άλλαξε το aggro και απλά περπατάει μακριά δίνοντας first blood στον εαυτό του. Μας πήρε τη ζούγκλα, μας πήρε το support. Πόσο καλά το έπαιξαν. Πόσο clean το έπαιξαν τώρα, πέρα από την πλάκα. Γιατί μας παίρνει τη ζούγκλα και μας νταϊβάρει κιόλας. Μπορεί να φύγει, είναι πολύ low HP τα minions, δεν μπορεί να γίνει freeze. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω, coach. Ευτυχώς έφυγε η άλλη, θα τρώγανε double dive. Γιατί φάνηκε τόσο εύκολο αυτό το dive τώρα, έτσι. Φάνηκε πάρα πολύ εύκολο. Το να φύρει κάνει κάτι τέτοια περίεργα. Ξέρουν ακριβώς ότι είμαστε εκεί μάγκες. Ξέρουν τα πάντα. Έχουμε την τζιπαρισμένη ταυτότητα και βλέπουν που είμαστε. Okay, ο Mundo μου δεν περνάει καλά, αλλά είναι το play, okay, είναι chat. Here we chilling. Now we diving him in his base. Κάτι τέτοια λέει ο άλλος. Όποτε τον βλέπω να παίζει Mundo για κάποιο λόγο κάνει highlights. Άρα ρε φίλε, Mundo στο solo και δεν ξέρουν πώς να τον αμπιουζάρουνε. Δεν, απλά τον αφήνουν να κάνει το παιχνίδι του. Και τον άφησε να τον πιάσει. Μας πήρε το camp. Good champion. Reinhardt, όσο λέει απόδοση ρε φίλε, είναι όσα βάλουν οι άλλοι τόσα κερδίζεις πίσω. Πήγαμε λίγο ντριφταριστά εδώ, αλλά δεν νομίζω ότι πιάνουμε. Αφήνουμε slows, αλλά είπαμε ότι το πρόβλημα είναι ότι παιδιά, δεν μπορούν να τιμωρήσουν τον Κάσατιν τώρα όντως. Ο Κάσατιν μου βγαίνει ok από τα laning phase κάθε φορά που παίζει lane. Πώς γίνεται αυτό? Καλό hook. Πιάσαμε το Yo-Yo. Δεν είναι. Δεν είναι και το παίρνει Jinx. Αυτό ήταν πάρα πολύ clean και μετά πεθαίνει και ο Yo-Yo, το game γυρνάει. Το έκαναν throw, το hook ήταν clean. Ο Αλβάρο δεν έχει flash, έλα ένα ακόμα. Bro, μπήκαν απλά μέσα στη ζούγκλα τους, τους δώσαν το κυνηγητό και απλά τους καθάρισαν.
picks up 2 kills, nearly a 1,000 gold lead as it all kicks off with Lebrov's brilliant hook. It's chained into the Jinx traps, and then Lebrov holds the flay, not giving Jojo the angle to flash over the wall. Cap splashes in, picks up a Εδώ πέρα η Koi δεν περίμενε ότι θα πεθάνει ο άλλος, ρε, γιατί ο άλλος τώρα πέθανε, έδωσε reset και έδωσε περίεργο position στον Thresh. Ο Thresh μπορούσε να έρθει πανεύκολα. Να το και το Mundo. And in the top side, this is kind of the point where Broken Blade just gets to be happy in this lane. He has the ultimate available, which makes it very difficult to actually push him out of lane. And G2 now push on boss, 2 kills for the Orianna. Θα πάρουν και δράκο, οπότε μετά ξεκινάει λίγο το show, το δικό του show. Όπου η Jinx σου έχει ρολάρι, έχει summoners. Η Leona δεν μπορεί να παίξει aggro. Και θα τα φάει όλα. Ο Ace πήρε το tier delayed πιο πολύ για να έχει το longsword μέσα στο lane, γιατί δεν είχε άλλο gold για να πάρει κάτι καλύτερο. Θες να έχει 600 gold και με 600 gold δεν έχεις καλό buy στον Ezreal. Κάτι μου λέει πως έτσι πως θα πάει το game θα είναι free win. Θα έχεις τόσο beefy frontline όπου δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα κανείς τους. Θα μπαίνει μέσα ο Kassadin και μόλις μπαίνει θα τρώει CC και θα πεθαίνει και θα δίνει reset. Γιατί πάει ζώνιας τέταρτο. Δείτε το predict, δείτε predict. Αυτό ακριβώς. Με μαγνήτη. Το τρέχουμε πάνω ρε φίλε, αλλά αυτός έχει flash, έχει ult, είναι beefy, chonky boy. Οκ, δεν τον αφήνουν να κάνει ulti. Καλό. Δείτε το Mundo ρε. Δείτε το Mundo ρε, δείτε το Mundo ρε. Τι είναι αυτό ρε. So basically the idea with this Mundo build, if it is the one he's going for, is Warmogs, Hard Steel, into Titanic Hydra, you become a monster at taking turrets in the side lane and very quick at killing members of the enemy. Παιδιά, απλά πάει με τον Demolish και ρίχνει το tower σαν να μην υπάρχει. Και το πρόβλημα είναι ότι μόλις κλείσει το Warmogs δεν μπορείς να τρεϊντάρεις. Okay, γιατί κάθε φορά που πας να τρεϊντάρεις, αυτός απλά γεμίζει. Και σου παίζει μια φάπα γεμίζει, μια φάπα γεμίζει. At least a few of them, with Caps having a full item, which is so big for this Dr. Mundo. That's going to continue to split push. The fact that he doesn't have those grubs is going to slow him down quite a bit. Trying to contest here on the blue buff, but Skuma on the smite is good. Το Mundo είναι insane και στο jungle, να ξέρετε, απλά το παίζει μόνο ένας άνθρωπος. Και το αμπιουζάρει. Παιδιά, κάθε φορά που έχει Demolish απλά παίρνει 1,5 plate. Παίρνει 1,5 plate. Κοίτα, όντως μπορεί να κάνει ulti και απλά να πάει να πιέσει στο επόμενο Demolish proc. Έχουν αφήσει τα δύο τέρατα να σκελάρουν μαζί, αλλά η Orianna είναι πολύ μπροστά. Λογικά ο Kassadin δεν μπορεί να την ταγκάρει πια. He's going to be at least keeping even and also has the call, so at the moment using that extra goal that he got off, they're going to be able to keep himself ahead. Just barely. Αν πάει mid, ο Kast θα φάει ξύλο, ρε, δεν μπορεί να πάει mid. This Mundo build is so disgusting. Shout out to Alois. Η Orianna είναι τόσο μπροστά που απλά θα του κάνει pump 3 spells εκτός. It is an insanely strong build. Look, to be fair, you're either landing against a Leona, a Cassante, or a Kassadin, just about guaranteed. You're going to be getting a mad proc on the non-steal. So what he's doing right now is like the more greedy version. Έβγαλε hardsteel πρώτο. You get a really good laning phase because you just have the HP regen always. Δεν πήγε με τα 3 ζωνάρια, παίζει άλλο build. Με το δικό του τρόπο. Και θέλω να δω πώς θα το στακάρει. Και θέλω να δω πώς θα το στακάρει το Heartsteel. Γιατί θα πάνε 2 Heartsteel, οι άλλοι έχουν 4 Melees. Οπότε υποθετικά μιλώντας σε κάθε fight έχεις εύκολα stacks αν δεν πεθάνεις.
quickly stacking up that tier, and Jojopyun, now we got a tier, we're working towards a rod of ages. It's going to take some time before he starts to feel relevant. Το πρώτο bong ήρθε, το ακούσατε όλοι. Θέλει το passive να πάρει HP. Συν 100. Thank you. Επίσης, δείτε τώρα πάλι. Bong. 2 plates. Oh my god, πήρε 2 plates. Οκ, απλά φάρμαρε 2 plates με ένα demolish. Ναι, αλλά είναι even στο gold. Πώς είναι even στο gold, έχει πάρει 4 plates. Και έχει πάρει 500 gold από plates, γιατί είμαστε even. Riot, τι πάει λάθος. Ρε φίλε Άλβαρος, έχουμε γλεντήσει, κάθε hook είναι πάνω σου με μαγνήτη, σοβαρέψου. Πάμε για δράκο. Δεύτερος δράκος για την ομάδα των G2, αν καταφέρουν να το πάρουνε, πηγαίνει πολύ καλά. Καλ, πιο καλά είναι το Καλ, δίνει 60 gold. Ρε σου λέω, έχουμε μαγνήτη, σοβαρέψου, έχεις φάει gap. Εντάξει, νομίζω ο Λαμπρόφ, αυτό το game, πάλι κάνει recital. Οκ, πάλι κάνει recital. Όχ, θα τον πάρει βόλτα. Πηγαίνουνε στο Ουσμπεκιστάν. Ω, πίσω στο lane μου. Κάντε με dive. Φέραμε την Οριάννα πάνω. Αλλά δεν πήραμε. Το πήραμε το stack. 38 βλέπω, καλό. Μετράει το πόσο gold έχουν ξοδέψει, όχι το πόσο έχουν μαζέψει συνολικά στο game. Όχι, μετράει το πόσο έχουν μαζέψει στο game. Το μόνο που βγάζει νόημα είναι κανόνια ότι και ο άλλος έχει πάρει plates. Κάτσε, το bot στο tower λέει 1 ή 4. Ελπίζω να λέει 4. And it's an Ocean Soul. Normally, I'm not the biggest fan of Ocean Soul, but if you get that on this Skarner... Ναι ρε, σε Ocean Soul με αυτό το frontline που έχει στα Beast μπροστά, δεν θα περάσεις καλά, παιδιά. Ο Mundo, δείτε πόσο μπροστά είναι. Δείτε πόσο μπροστά είναι ο Mundo, φίλε. Gapped. Οκ, παίξε. Πώς, δεν μπορείς. Είμαι πολύ μπροστά από σένα. Παιδιά, πήρε τηλέφωνο τη μητέρα του Κασάντε για να της πει ότι ο γιος της δεν θα γυρίσει σπίτι, απίστευτο. Holy! Περίεργο, αλλά δουλεύει. Περίμενε. Hello. Θέλει το stack. Ευχαριστώ πεθάναμε για το hardstyle. Chat, κάναμε flash για να πάρουμε hardstyle proc. Ναι ή όχι? Εγώ πιστεύω ότι ήταν worth. Πιστεύω ότι ήταν worth. Φάρα τον πάλι. Stack. Φάρα τον ρε μαλάκα BB. Α, ναι. 22 HP συν πήραμε ρε. 22. And it's MCOY who haven't been able to take down G2 in a final, and with the G2 in the position that they are in, it feels like they're going to get to scale. They're going to get to that position where they're unstoppable. It feels like G2 1600 gold μπροστά η Οριάννα. Ρε φίλε, χθες με ποιον έπαιζε ο Τζότζο? Είχε ένα παιδάκι αντίπαλό του, ήταν even στο mid. Τώρα παίζει με τον Gaps. Ο Gaps τον έχει διαλύσει με τον Gassati. Να τα λέμε. Και μας κλείνουνε τώρα, μας κάνουν επίθεση. Το στέλνουμε τώρα στο βλάτι. Και κάνουμε beef με τους Γάλλους. Μήπως το red side είναι η οδός? Εγώ τα έχω πει ρε φίλε, μετά το τρίτο game πας red side, αν πας blue side είναι waste. Γιατί? Ακούστε με λίγο. Όταν είσαι τέταρτο πέμπτο game
Έχουν τελειώσει τα priority picks. Έχεις πάρει φίλε 30 picks, έχεις άλλα 6 bans, 36 picks εκτός. Αν υπάρχει άλλο priority pick, κάτι κάνεις λάθος. Οπότε πάνε red side, παίξε με τα counter picks. Γιατί όταν έχουμε στο game 4-5 βγαίνουν τα cheese. Και τα cheese έρχονται στο 5, στο 5ο pick. Δεν ξέρω, θα γράψω βιβλίο. Κάσα την έλα κοντά, ρε. But again, this is now an issue. Like Broken, whatever about, getting Jojo to backline and getting access to team fights, you just have a threat you cannot deal with on a side lane as MCoy. Jojo can't deal with him, Mirren can't deal with him. He's going to get to continue to free farm. Warmog's nearly completed, which makes it only 10. Το τζινξάκι είναι πολύ καλά. Δεν ξέρω, από άποψη scale, ναι φοβάσαι τον Κάσα, αλλά φοβάσαι τον Κάσα the end. But what I'm really surprised about is the fact that Mirren is actually ahead. Because I feel like Broken Blade, he just got full bot tower. We've just watched him do whatever he wants. But Mirren is actually the one that's on paper stronger at least. Αλλά αν χάσουμε από Κασάντε, να μην με λένε Γιώργο. Ο Κέσ είναι level και item πίσω. Ποιος? Α, ο Κάσα. Διάβασα ο Κέσα και λέω ποιος Κέσα. Όσο HP έχει ο Μούντο θα σας πω όταν δω. Γιατί βλέπω από YouTube, το Twitch είχε θέμα. Είναι προβληματική σήμερα. Άρε Άλβαρο, έχεις χαζέψει, δεν σε βλέπω τα κλικάρεις λίγο λάθος, αγχωμένος. Πού πάει η Οριάννα, ρε? Πού πάει η Οριάννα, ρε? Αμώ το σιου, μπαίνει μέσα Μούντο. Αστόχισε τα πάντα. Ο μπρο μου αστόχισε και εμένα. Μαζεύουμε stacks, καλό. Δεν ξέρω τι άλλο εδώ πέρα χουκάκι, αλλά δεν κάνουμε τα ματσόχμα, αλλά κάνουμε throw το game. Κάναμε throw το game, θα τρελαθώ. Ο Μούντο τανκάρει για 7 χρόνια, κάνει κακό flash όμως και πεθαίνει από το Mirwin, παιδιά. Όχι, όχι, no. Γιατί? Ο αδερφός μου έκανε το τιμιότερο run down που έχω δει στη ζωή μου. Είναι Ισπανός. Ο Caps είναι Ισπανός. Hans, αν πας δεύτερο item rapid fire, μα το Θεό θα σφαχτούμε, να ξέρεις. Θα σφαχτούμε. Ρε, τον φοβάμαι, ρε, θα πάει κανένα rapid fire, ρε, περιμένετε. Έλα εδώ. Είδε πόσο damage του κάναμε, φίλε, τον σπάσαμε. Ωραία, ο Μούντο έχει 2 items. Ναι, ο Δράκος ήταν πολύ σημαντικός. Ο Μούντο, λοιπόν, ο Κασάντε έχει 3.200. 1, 2, 3, 4, 5 χιλιάρικα έχει ο Μούντο. Ο Μούντο έχει 5.000 HP. Πώς έχει 5 χιλιάρικα με 2 items, Not like you're feeling the pressure, you're getting nervous, and then suddenly something goes wrong. And that's what makes these games Εντάξει, Ρούνανς πήγε, είμαστε safe. closer than they even should be. Είμαστε safe. Αν πήγαινε πάλι rapid fire κανούν. But that's why I like the way G2 are looking to build. It's about creating insurance plans for when the proverbial stuff hits the fan. Ρε εσείς, δεν θα έπρεπε να φοβάμαι. Αλλά φοβάμαι. He already had the cleanse for Han Sama. They know that essentially all they need to do is keep these key carries safe. And you have so many tools to try and do that. And that's not even, again, to mention that Broken Blade is going to go to Titanic Hydra next and then just become... Είναι too much, παιδιά. 5.000 HP στο 20 είναι too much. Δεν θα έπρεπε Champion να μπορεί να το κάνει αυτό. Ακόμα εδώ, με την τελευταία μου ανάσα. Κρατιέμαι όσο μπορώ.
treads are coming through, a lot of that CC is less valuable. The Mikhail's also mitigating a lot of that potential pick action that MKOI can look for. Kassadin's still there. The insurance. Γιατί κάνει κατσίνγκ. But G2 with insurance policies of their own. I feel so old. We've talked so much about insurance and banking this game. 2,5 λεπτά μέχρι την Dracula. Φάιταρε. Well, I don't know who wins this. I suspect we'll never know because I can't imagine this fight ends. That's not going to stop Miron from trying. Αν μας κάνει ulti empower W μας σκοτώνει. Resets the Q. Fuck. Fuck, τρώμε γκάβ από το Mirwin. Τρώμε γκάβ από το Κασάντε. Τελικά έκανε Empower W, bro. Του έκανε 3.000 damage. Όσο του έκανε. Θα πάρουν και τον attack καν. Ο Mirwin με Κασάντε και στο last split ρε φίλε σμέρφαρε συνέχεια. Αλλά καλό το hook εδώ πέρα. Τζότζο αν πεθάνει είναι μεγάλο reset αλλά χάσα Μάτακαν. Και ο Τζότζο ξεφεύγει. Μπαίνει μέσα στο Broken Blade stack. Κατσίνγκ. Πάει ο ένας. Συνεχίζουμε με την Jinx να είναι δαιμόνια αλλά έχουν πιάσει τον Gaps. Ο άλλος κάνει dive τον Gaps μόνος του. Θα πεθάνει, δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Το champion είναι broken. Το champion είναι busted. Nerf K'Sante again. Nerf K'Sante again. Ξαναμπήκανε μέσα φίλε, δες τι κάνει ο Mirwin. Γιατί είναι τόσο κόκκι. Γιατί είναι τόσο Σέρχιο κόκκι. Η ρουκέτα δεν θα σκοτώσει φίλε, δεν πέτυχε τον Αλαβάρο, δεν μπορούμε να πάρουμε ρεστή για να τρέξει μετά. Ο Χανσάμα δεν έχει μάνα για να βάλει ρουκέτες. Δεν πρέπει να παίξουμε το minigun. Σκύλος, γαυγίζει. Αλλά σκύλος που γαυγίζει δεν δαγκώνει. Προισχύει. Δεν δάγκωσε τίποτα. Ξεφύγαμε. Οκ, έχουμε κάποιους alive. Ο Σούπα πήγε πάρα πολύ ευθεία, αλλά δεν σκότωσε. Το θέμα είναι πως όλοι έμειναν κάρθους. Ρο. Ακούστε με λίγο. Φταίει ότι ο Caps ενώ έχει 2.000 lead πηγαίνει ζώνιας. Φταίει ότι ο K'Sante είναι broken. Φταίμε και οι δυο που ζούμε χώρια. Τι από όλα αυτά. Ρε bro, he peed on us. Okay. He peed on us. Πώς να αντέξω ρε φίλε, πώς όλοι χάνουνε. Όλοι χάνουνε. Είμαι και άρρωστος. Δεν μπορώ άλλο. Η Game Space χάνει, έχει τους τράστους παίκτες. Η Φάντασμα έχασε, είναι εκτός εμέα. Η Casey έχασε, δεν θα δει τι μεσάει. Η G2 χάνουνε τον τελικό. Αν χάσει και η Genji δεν αντέξω. Δεν θα αντέξω αν χάσει η Genji. Σεν το πλέον παίξε καλύτερα ρε φίλε, μην μου κάνεις ερωτηματικά. Αν χάσει η Genji είναι over. Αν χάσει η Genji πάω χωριό, θα πάρω 2 κότες, 2 αγελάδες, θα κάνω οικογένεια. Με ζώα, σαν τον Νόα θα είμαι. Ωραίο Lantern, αλλά αφήσαμε τον Skewmund μέσα σε όλους και μετά ο Broken Blade ταγκάρει και έχοντας το δικό του Flashbear μέσα στο Kassadin πάνω στον Skew και μετά ο Skew από ό,τι φαίνεται είναι dead. Δεν μπορεί να πάει πουθενά. Χάρουμε και άλλο δράκο, διαφορά μεγαλώνει και μετά ο Mirwin με μία σπίδα, μία ψυχή και 2 Nunchucks. Δεν λέγονται Nunchucks, αλλιώς λέγονται, αλλά πάλι. Ό,τι χάτσα. Τι θα πει, ό,τι χάστα, τι θα πει ό,τι χάστα. Σεν το άβας πέρμα μόνο. Ό,τι καστάρεις χάνει. Δεν παίζει να έχει γίνει ποτέ αυτό. Ρε damage για το Mundo, από πού έχουνε το K'Sante. Καλά και ο Ezreal free fire κάνει, έτσι εντάξει, είπαμε δεν κάνει άπειρο damage αλλά κάνει. Ο Λαμπρόφ έχει παίξει καλά ρε, ο Broken Blade έχει φάει gap. Πολύ μεγάλο και ο Caps δεν έχει damage, ο Caps έχει πάει full defensive build.
Δεν εκμεταλλεύτηκε το lead και τώρα ο Kassadin μπορεί να είναι 1000 gold πίσω, αλλά είναι πιο gold effective. Gold efficient. Ο Cassandra φτάνει 3 items, ολόκληρο jackshot. Το Ναφίρι είναι 2-1-4 και μπορεί να βγάλει πολύ καλό value. Το bot μου είναι μπροστά. Το mid μου δεν είναι μπροστά. Δεν το δέχομαι. Ναι, αλλά τώρα αυτό το κολόπεδο Τζότζο θα πάει 2-0 με Kassadin στο leg για να το σηκώσει. Αύριο υποστήριξε Πανούλη. Σεντού. Εύχομαι να κερδίσετε. Πραγματικά ρε φίλε, ελπίζω να δω game space στους 16 έτσι και να κερδίζουν τους πόδους. Θα ήταν τέλειο ρε. Εύχομαι όλο το chat να έχει μια χαρούμενη ζωή χωρίς πολλά προβλήματα. Δηλαδή αύριο να δουλεύουν τα πάντα, όλα τα ηλεκτρονικά. Σας εύχομαι. Να μην έχετε ούτε ένα θέμα, να μην μείνει το αυτοκίνητό σας στον δρόμο. Το εύχομαι απίστευτα να πηγαίνει το αυτοκίνητό σας με 500 φίλε. Στον αέρα. Να περνάτε καλά. Κάσα 16 Παίρνει τη μαμά του τηλέφωνο να του πει ότι θα γυρίσει τελικά νωρίς σπίτι γιατί ο Κάσα είναι 16. Πω, Κάσα είναι 16. Και πηδάει για πλάκα, ρε φίλε, το κάνει wop, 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 wop. Ρε, χάσαμε, τώρα χωρίς πλάκα χάσαμε. Το game τελείωσε. 3-1. Ο Τζότζο, ο Αμερικάνος, ο Fortnite player, θα σηκώσει το leg. Τελείωσε. Χάσαμε. Bro, οι G2 δεν έχουν ελπίδα. Ο Kassadin είναι παντοδύναμος. It's over. They're struggling to spot where Employ is, and so much of Skewman and LeBron is consistently needing that vision to be able to hold. Ezreal 3 items, Kassadin, σε λίγο θα πάει για το Malignance. Θέλω να δω αν πάει Ζώνιας. Αλλά αυτός ο Cassandra, ρε φίλε, είναι τάνκι. Είναι πάρα πολύ τάνκι. Και η Orianna με τα items που έχει, όχι τον Cassandra, εγώ να πάω να παίξω τώρα, εγώ με την Orianna, να παίξουμε ξύλο, παίζει να την κερδίζω. Το καταλαβαίνετε, τι είναι αυτά που φοράει. Λαμπρόφ είναι ο Mbappé του League, ο Mbappé δεν έχει σηκώσει Champions League. He's just going to continue to get this nice little bit of regen. You've got a minute and a half until that next Ocean Dragon is up and available. And honestly, with the positioning that you have, I think this is where you send Jojo Q on top. Yeah, they're about to go for it now. And then you can have him threaten that tier 2 in the top. Παγκόσμιο μόνο, το παγκόσμιο είναι σαν το Hayate Tournament που έχει σηκώσει ο Λαμπρόφ. Το ίδιο κάνει. Τρώμε teleport από Kassadin. Και ξέρουμε ότι είναι ο Kassadin, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Δες πως πηδάει, το κατσίκι ρε. Τον πιάσαμε. Κατσίκι down. Το κατσίκι τελικά τον Χανσάμα, παιδιά, ο Kassadin γιατί είναι ακόμα full HP. Γιατί μας πηδάει! Ρε μαλάκα Τζότζο, αν είναι να μας πηδήξεις έτσι, βγάλε μας για φαγητό πρώτα. Το φαγητό ήταν το προηγούμενο game, δεν το πιστεύω, ήταν υπολογισμένο. Actually μας έβγαλε για φαγητό. Δεν το πιστεύω, χάσαμε. Μας κέρδισε ο Kassadin, τρίτο game series. Τελικά ο Kassadin είναι broken, κανείς δεν ξέρει πώς να παίζει versus Kassadin. Όλοι για κάποιο λόγο τα πίνουνε. Παίρνει level 16 for free. Είναι 200 gold πίσω και είναι ο μπαμπάς μας. Οκ, η Orianna είναι turbo useless. Αν ξαναδώ αυτό το build θα πάθω τα πάντα. Ρε μαλάκα κάψη, γιατί Ζώνιας. Γιατί Ζώνιας. Το Mundo τι κάνει. Δεν μπορεί να παίξει. Ενώ είναι πάρα πολύ καλά. Έχει 420 στατό. Μας νταϊβάρουνε. Παίζουνε στον πύργο μας. Και ο Mirwin συνεχίζει και βαράει σφαλιάρες, bro, αλλά κάνει damage για κάποιο λόγο. Ο Broken Blade χάνει πάρα πολύ HP. Θα παραγγείλω Τζακαρού.
It's a great TP here from Jojo and a great flank by Mirwin. You can see they're approaching from both sides. So Lebrov here, I love how he plays it. He throws the lantern. Η αλήθεια είναι πως αυτό που έκανε ο Caps, που περπάτησε ευθεία, που έκανε run down, ήτανε crazy. Ήτανε crazy moment. Εγώ πιστεύω ότι και το Skarner πήγε ήταν int. Οκ, πήγες και πήγανε Skarner εναντίον Αφήρη. Που η Αφήρη είναι counter στο Skarner. Είναι turbo counter, δηλαδή δεν ξέρω τι κάνεις. Ρε μπρο, draftare, δεν ξέρω, draftare κάτι άλλο, πάρε Lulu jungle για να μπαφάρει τη Jinx. Θα παραγγείλω Story Street. Παιδιά, πείτε μου τι να πάρω να φάω, ρε φίλε, το game έχει λήξει, δεν μπορώ να βλέπω άλλο, δεν μπορώ. Ωχ, έχω ένα τέτοιο μαγαζί, το Street γράφεται αλλιώς. Δε χόρτασες, η αλήθεια είναι με Tyson η McCoy καλά και χθες και σήμερα. Έχω μπουκώσει. Αυτόν τον Σούπα τον είχα αγκαπάρει όταν έπαιζα ζούγκλα στο GLL και τώρα... Πες που είναι. Η Jinx έχει 3,5 items. Μπορώ τουλάχιστον να πιστέψω εκεί. Όχι, γιατί ο Kassadin απλά θα πηδήξει πάνω στη Jinx 2 φορές και θα την κάνει one shot. Θα την πεθάνει ρε φίλε, γιατί μέχρι η Jinx να βαρέσει 15 auto attacks. Ωραία, έφαγε μια σφαλιάρα στο λαιμό, λιποθύμησε, αλλά δεν νομίζω ότι μετράει, γιατί το tower με μένα πέφτει. Ο Σούπα είναι πάλι 0 deaths. Το παλικάρι δεν πεθαίνει. Ένα inhib κάτω. 2 inhib κάτω. Ο Kassadin σπαμάρει spells σε χιλάρι ταυτόχρονα επειδή έχει ροά. Σιγά, η διαφορά είναι 9.000 gold. Τίποτα. Η Jinx μου έχει 4 items. Οκ, να μορφωθούμε λίγο. Απλά είμαι πίσω στη ζούγκλα. Είμαι πίσω στη ζούγκλα, αλλά ποιος να είναι. Η ζούγκλα είναι useless. Δεν κάνει τη διαφορά. Έχουμε να στακάρουμε πολύ ώρα και το hardstyle. Δεν μπορούμε να βαρέσουμε hardstyle stacks. Παραλίγο. Super barrier κάτω. Το παλεύουμε. Ρε φίλε, το Κασάντε πάντα δεν νιώθω έτσι. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω Κασάντε να μην νιώθω τίποτα. Σεν του, θες να πεις και τίποτα άλλο, φίλε? Ωραία, Caps. Ακούστε με λίγο, ακούστε με λίγο. Jinx full items, Void stuff στην Orianna, Mundo, δεν πάει Titanic. Δεν πάει Titanic, πηγαίνει full drain tank. Κοίτα, ο Kassadin, κάποιοι θα πείτε ότι έχει σκεϊλάρι. Κάποιοι θα πείτε ότι είναι Nero. Ο Kassadin είναι 4 items με Conqueror και level 18. Το ακούω, αλλά και... TL Nero, η Gamespace θα χάσει από Mate αύριο, αποκλείεται. Η Gamespace θα καπάρει 2-0 αύριο. Και ο Sento θα παίξει insane με Rel, ούτε ένα κακό engage. Ωρε λάμπρος παπουτσάκης, παραλίγο. Παραλίγο. Πήγε να δει το mad play εδώ. Ωραία, κυνηγάνε τον Caps. Ο Caps χάνει τεράστιο ποσοστό από το HP του. Μόνο από τον Ελγιό και που πηδάει πάνω του που έχει heal reduction, έχει 4 items ο σκύλος.
Δεν είμαι έτοιμος γι' αυτό. Δεν είμαι έτοιμος. Ο Σκιούμον το έφαγε one shot. Δεν έκανε καν ulti. Απλά πέθανε. Ενώ έκανε ulti στο κενό. Ο Λάμπρος τον κυνηγάει μια ομάδα σκύλων. Σε παρακαλώ. Reset για την Jinx. Βάρα. Παπ. Φάτονα. Γάμα του. Shutdown. 1000 gold. Έρχεται το Κάσαντιν. Βοήθεια. Μαμά, έκανα πλάκα. Ποτέ δεν το εννοούσα. Αϊ, τον διέγραψε. Fuck. Τι vamos, Σκόι, γαμώ το Σόι. Ρε φίλε, πεζότανε. Το είχα δει το όνειρο, αλλά άλλος με Κάσα την κέρδισε. GG. Well played, Koi. Respect. Champions, πρωταθλητές. Πάλι φάγαμε καλά σήμερα. Όλη η Ελλάδα, haters στον Koi. Αυτοί ήμασταν.